Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Ψηλίδης και αυτό είναι το πρώτο ελληνόφωνο history podcast με το όνομα Ιστορικών. Πιάσατε? Επειδή έχει να κάνει με ιστορία, είμαι ο Κωνσταντίνος Ιστορικών. Anyway. Στο Ιστορικών θα εξερευνούμε ιστορίες τις οποίες νομίζετε ότι ξέρετε, πάντα παρέα με έναν καλεσμένο. Καλεσμένος για αυτήν την εβδομάδα, ο δημοσιογράφος Ανδρέας Γιώρτσιος. Ανδρέα, είσαι έτοιμος? Έτοιμος είμαι. Είσαι έτοιμος. Λοιπόν, μαζί μου σήμερα ο Ανδρέας ο Γιώρτσιος, πολύ καλός φίλος, που θα με βοηθήσει τέλος πάντων να διαβώ τα νερά. Ού, τα νερά καλό του δω. Δεν θα φανίσει συνεχεία πόσο καλό είναι. Λοιπόν, Ανδρέα, η ιστορία μας ξεκινά στη Γαλλία, 7 Ιουλίου του 1815. Ο βασιλιάς Λουδοβίκος ο 18ος, αδερφός του 16ου που εκτελέστηκε κατά τη διάρκεια της Γαλλικής Επανάστασης. Ο 17ος ποιος ήταν? Ο 17ος είναι ο αδερφός του, έψαξα το λοιπόν, ο 17ος είναι ο αδερφός του και πέθανε στο εξωτερικό. Νομίζω ότι πέθανε... Από το 16 το 18 λείπει το 17. Ναι, νομίζω ότι εάν πήγαινε από πίσω στο χρόνο θα πήγαινε την ώρα που εκτελούσαν τον Λουδοβίκο, παραγωγή, σπουδαία φαντασία στους Γάλλους. Δυναστεία των Βουρβώνων. Λοιπόν, και θα έσκυβα και θα του έλεγα να σου πω ένα αστείο, να σου φύγει το κεφάλι. Απλά και μόνο για να το βλέπω. Ναι. Λοιπόν. Ξεκινήσαμε καλά. Λοιπόν, επιστρέφει στο θρόνο μετά την ήττα του Ναπολέοντα από τις συνδυασμένες δυνάμεις της Αγγλίας και της Προσίας. Η Αγγλία και η Προσία πολεμούσαν τον Ναπολέοντα και είπαν ότι όταν νικήσω θα φέρουν πίσω τον Λουδοβίκο. Λοιπόν, η Γαλλία βρισκόταν σε μια πολύ δύσκολη εποχή. Οι Ναπολεόντιοι πολέμοι αποδεκάτησαν τον πληθυσμό και σχεδόν διέλυσαν την οικονομία και οι Γάλλοι διψούσαν για ειρήνη τόσο πολύ που ήταν πρόθυμοι ακόμα και να δεχτούν η επιστροφή ενός βασιλιά, αν και όχι της μοναρχίας. Ήταν συνταγματική μοναρχία αυτήν την περίοδο στη Γαλλία. Θέλοντας να δείξει πως μια βασιλική διακυβέρνηση θα ωφελούσε τη χώρα, ο Λουδοβίκος αποφάσισε με την επιστροφή του στο θρόνο να ασχοληθεί με τις γαλλικές αποικίες. Τομέας που παραμελήθηκε επί Ναπολέοντα και ζήτησε από τους νέους του συμμάχους, τους Άγγλους, να του παραχωρήσουν την αποικία της Σενεγάλης. Τώρα, φαντάζομαι θες να ρωτήσεις, τι έχει η Σενεγάλη? Ναι, αυτό θα σε ρωτήσω. Τι έχει η Σενεγάλη, ας πούμε? Κυρίως... Τι βγάζει η Σενεγάλη, τι παράγει η Σενεγάλη? Κυρίως δύο πράγματα. Ρούμινα από ακακία και σκλάβους. Α, ναι. Φαντάζομαι το ρούμι δεν νομίζω να ήταν τόσο πολύ, μάλλον το δεύτερο. Ναι, να ήταν. Είναι μια εκπληκτική όμορφη περίοδος αυτή την εποχή που οι αποικιοκρατικές δυνάμεις κάνουν ντου στην Αφρική και την κόβουν σε κομμάτια. Και εντάξει, νομίζω όλοι ξέρουμε από την ιστορία ότι αυτόν επέτυχε και δεν έδειξε κανέναν απολύτως πρόβλημα. Τα χαιρετίσματα μας στο Βέλγιο και τον βασιλιά Λεοπόλδο. Λοιπόν. Η Σενεγάλη με την πρωτεύουσα του Σαν Λουί θα γινόταν υπόδειγμα μιας ευημερούσας αποικίας, θα ενίσχυε την εικόνα της παντοδυναμίας της Γαλλίας και κυρίως θα έδειχνε στους Γάλλους πόσο λάθος είχαν που έδιωξαν τον βασιλιά. Είναι η πρώτη επιστροφή του βασιλιά στην ουσία μετά από την Γαλλική Επανάσταση. Αν και δεν μπορούσαν να αναλάβουν όλες τις θέσεις που θέλαν, γιατί πλέον μετά από 30 χρόνια ανελιχθήκαν κάποιοι άλλοι, θέλαν να δείξουν ότι εμείς είμαστε φυσιανότεροι. Μάλιστα. Είναι ένα δεν θα κάνω σχόλιο για το φυσιανότεροι. Ναι. Εντάξει. Ας μην το πάρουμε στο ποδοσφαιρικό. Ναι. Λοιπόν, το 1816 η πολεμική φρεγάτα Μέδουσα ορίστηκε ως η ναυαρχίδα του στόλου 4 πλοίων που θα μετάφεραν απίκους και προμήθειες στη Σενεγάλη. Το Μέδουσα ναυπηγήθηκε το 1807 στην Ναντ με μήκος 47 μέτρα και εκτόπισμα 1000 τόνων και ήταν εξοπλισμένο με 40 κανόνια βάρους περίπου 300 κιλών το καθένα. Έχει σημασία πόσο βάρος έχει ένα κανόνι. Ναι. Γιατί? Να σου πω για δύο λόγους. Πρώτον, έχει σημασία στην ιστορία μας συνέχεια. Σκέφτε 40 κανόνια, 300 κιλά το καθένα. 3-4-12, ναι. Και δεύτερον, το κανόνι ήταν 60 κιλά. Το βάρος, τα υπόλοιπα 240. Ήταν η ξύλινη βάση που ήταν για να το κρατά. Να φεύγει και να. Όταν... Ναι. Μάλιστα. Εκπληκτικό. Εντάξει, εκπληκτικό για μένα γιατί δεν είμαι καλά. Okay. Τα υπόλοιπα τρία πλοία ήταν η κορβέτα Echo με καπετάνιο τον. Ακολουθήσουν ωραία ονόματα τώρα γαλλικά. Να πιάσω και αξιόν. Με συγχωρεί. Τον François-Marie Cornet de Venacourt. Δεν το είπε γαλλικά αυτό. Εντάξει. Την επιβατικό Loire με καπετάνιο τον Auguste-Marie Giquel de Touche. Okay. Ship de Bois και το βαρύ επιβατικό πλοίο. Είναι όπως στην Eurovision. Douze Bois. Okay. Εγώ τη έδωσα δύο. De Bois.
Λοιπόν, και το βαρύ επιβατικό πλοίο Άρκους με καπετάνιο τον Henri de Panajon. Καπετάνιος του Μέδουσα και de facto αρχηγός του στόλου ορίστηκε ο υποκόμης Hugh du Roy de Chaumeris. Τι σχέση έχει ο υποκόμης με το ναυτικό? Εξαιρετικά καλή ερώτηση σου, αγαπητέ Αντρέ. Ο de Chaumeris ήταν αξιωματικός ναυτικού. Ναι. Η επίσημη του δουλειά. Αλλά ο Σομερίς ήταν ο ιδανικός άνθρωπος στα μάτια της φιλοβασιλικής κυβέρνησης για να ηγηθεί του στόλ. Ήταν ευγενής, επί γαλλικής επανάστασης αυτοεξορίστηκε στο εξωτερικό, ήταν η λεγόμενη εμιγκρέ. Γιατί ευγενής μετά τη γαλλική επανάσταση σου λένε: α, δεν πάει καλά το πράγμα εδώ. Ντου, φύγα στο εξωτερικό και επιστρέψα μετά. Και κατά κρύβεια πολέμησε μαζί με τους Άγγλους ενάντια στους επαναστάτες. Πατριώτης άνθρωπος. Λοιπόν. Ναι, αλλά αυτό δεν απαντάει την ερώτηση. Τι κάνει ένας υποκόμης στο ναυτικό? Πάω ακριβώς εκεί. Ναι. Παρά το γεγονός ότι ήταν αξιωματικός ναυτικού, επίσημα, ο de Chaumeris είχε πολύ λίγη εμπειρία με πλοία. Επίσημα στοιχεία δείχνουν ότι δεν πέρασε μεγάλο χρονικό διάστημα πάνω σε πλοίο, μόνο 3 χρόνια, στο βιβλίο μου βρήκα. Δεν είχε ποτέ του θέση καπετάνιο. Και τη στιγμή του διορισμού του είχε πάνω από 25 χρόνια να πατήσει το πόδι του σε κατάστρωμα. Α, ήταν όπως... ήταν τελωνιακός υπάλληλος σε μια πόλη, okay, στη Γαλλία. Εντάξει, κατάλαβα. Είναι... Στην ουσία μπήκε εκεί επειδή ήταν άρρωστος φιλοβασιλικός. Οκ. Okay. Άρα επομένως, τα connections. Ναι, επομένως είναι ένας, έχουμε έναν ανίκανο γλύφτη. Επικεφαλή. Τι μπορεί να πάει λάθος. Αυτά όλα το 1800 κάτι. 1816. Ναι, υπάρχουν πολλά πράγματα, αγαπητέ Ανδρέα, τα οποία λες σαν να ήταν χτες. Από το ημερολόγιο του Ντετούς, καπετάνιο του Λουάρ, μετά από την πρώτη του συνάντηση με τον de Chaumeris. Πρόκειται για έναν ελαφρόμυαλο ευγενή με καλούς τρόπους που θεωρεί αυτόματο ότι όλοι γύρω του πρέπει να είναι πιστοί του υπηρέτες. Όταν προσπάθησε να του υποδείξει ότι όπως και εκείνος, έτσι και εγώ ήμουν σημαντικό μέλος της αποστολής, αυτόματα η συμπεριφορά του άλλαξε προς το χειρότερο. Παρά τη σιγουριά που νομίζει ότι αποπνέει, ο de Chaumeris μου φάνηκε σαν άνθρωπος που δίνει σημασία υπερβολικά στην εμφάνιση και που χειραγωγείται εύκολα. Ο άλλος ο καπετάνιος του. Ναι. Ένας και ένας διαλεκτή. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, και ένας άπειρος καπετάνιος δεν είναι κάποιος που θέλεις όταν είναι να οδηγήσεις έναν πλοίο στα πιο επικίνδυνα νερά της τότε εποχής. Ο δρόμος προς το Σαν Λουί περνούσε από το διαβόη των κόλπων του Αργουίν στα ανοιχτά της σημερινής Μαυριτανίας, που σήμερα είναι θαλάσσιο πάρκο, και ήταν φόβητρο για όλους τους ναυτικούς της εποχής λόγω των ρηχών του νερών και των δυνατών ρευμάτων που άλλαζαν συνεχώς τον αμμώδη βυθό. Λοιπόν, εδώ γινόταν το εξής. Ο βυθός στη συγκεκριμένη περιοχή ήταν άμμος, αλλά τόσο δυνατά ρεύματα που μετέφεραν τον άμμο δεξιά-αριστερά. Επομένως, ήταν πολύ ρηχά τα νερά. Τη μια μέρα και διολεκτικά μπορούσε να περάσει και την επομένη μπορούσε να μην περάσει. Σαν τα τρελά νερά της Χαλκίδας. Ναι, anyway, ναι. Επομένως, οι ναυτικοί έκαναν το εξής, το οποίο είναι εκπληκτικό. Αντί να ακολουθούν. Εγώ σκέφτομαι λογικά ότι αν ήθελα να πω. Αλλά εσύ δεν είσαι καπετάνιος. Ναι, θα ακολουθούσα την ακτογραμμή για να μην χαθώ. Ναι. Τούτοι έκαναν το εξής. Βγαίναν έξω στον Ατλαντικό. Εντάξει. Σκέφτομαι ότι εδώ είναι το σημείο που θέλουμε να πάμε. Okay. Ξεκινά από εδώ κανονικά. Έρχεσαι έτσι, το πιο απλό. Αυτοί βγαίναν έξω στον Ατλαντικό, στα βαθιά τα νερά, στρίβαν το πλοίο και βγαίναν ευθεία στον προορισμό τους για να εκτεθούν όσο γίνεται λιγότερο σε εκείνα τα νερά. Μάλιστα. Λοιπόν, τούτο ήταν το ιδανικό. Αλλά ας μην ξεχνούμε ότι ο υπεύθυνος μας είναι Βλάκας. Συγγνώμη, όχι Βλάκας, αλλά τουλάχιστον. Και μπορεί να ήταν άπειρος, αλλά δεν ήταν Βλάκας. Ευτυχώς που θυμούμε τη γράφω. Ναι. Ο de Chaumeris ήξερε πόσο επικίνδυνος είναι ο κόλπος του Αργουίν και συζήτησε τις ανησυχίες του με τους άλλους καπετάνιους, οι οποίοι το συμβούλευσαν να μην οδηγήσει το πλοίο εκεί και αντίθετα να βγει στον Ατλαντικό. Σίγουρα το ταξίδι θα έπαιρνε πιο πολύ χρόνο, αλλά θα ήταν πολύ πιο ασφαλές. Και οι άλλοι καπετάνιοι μπορεί να κατάφεραν να πείσουν τον de Chaumeris, γιατί χειραγωγείται εύκολα, εάν πάνω στο Μέδουσα δεν βρισκόταν επίσης και ο μελλοντικός κυβερνήτης του Σαν Λουί και ολόκληρης της αποικίας της Σενεγάλη, συνταγματάρχης Julien Désiré Schmoltz. Ο Schmoltz ήταν ένας αξιωματικός που μπορεί να μην είχε αριστοκρατική καταγωγή, αλλά ότι του έλειπε από οικογενειακό ιστορικό το αναπλήρωνε σε πονηριά. Άλλοι επιβάτες που είχα συναντήσει τον Schmoltz στο ταξίδι τον περιέγραψαν ως άτομο που δεν φαίνονταν ιδιαίτερα έξυπνος, αλλά με ταλέντο στο να προωθεί το συμφέρον του. Μια επιβάτης που έγραψε μετά βιβλίο τον χαρακτήριζε ως ποντικομούρι. Ποντικομούρι. Ναι. Ήξερα το ποντικομαμί, αλλά. Ναι, ναι, ποντικομούρι σε κατάφερε. Λοιπόν. Ο Schmoltz δεν πήγαινε μόνος του στην Αττική. Μαζί του είχε τη γυναίκα του Ρενέ και την κόρη του Ελίζα. Οι δύο γυναίκες δεν έκαναν καλή εντύπωση στο υπόλοιπο πλήρωμα. Τις περιέγραψαν ως απότομες, ψυχρές,
που δεν έκαναν καμία απολύτως προσπάθεια να κρύψουν την απέχθεια που έτρεφαν για τους κατώτερες τάξεις ναυτικούς. Όπως είπε ένας από τους ναύτες μετά, ολόκληρη η οικογένεια πίστευε ότι είναι καλύτερη από όλους και ότι οι υπόλοιποι υπήρχαμε μόνο για να τους εξυπηρετούμε. Ευγενής της εποχής. Όταν ο Ντεσομερίς λοιπόν συζήτησε με τον Σμολτς την εισήγηση για να πλεύσουν προς την ανοιχτή θάλασσα, ο νέος κυβερνήτης την απέρριψε αμέσως. Καθυστέρηση στο ταξίδι σημαίνει καθυστέρηση στις προετοιμασίες για την αποικία και επομένως καθυστέρηση στο εμπόριο και τα έσοδα. Ο Ντεσομερίς είπε στη συνέχεια ότι ο Σμολτς του ξεκαθάρισε ότι η δουλειά του είναι να οδηγήσει το στόλο όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στη Σενεγάλη, επομένως το μακρύτερο ταξίδι είναι εκτός συζήτησης. Και έτσι στις 17 Ιουνίου 1816 ο στόλος των Γάλλων απήγων με ναυαρχίδα τη φρεγάτα Μέδουσα και επικεφαλή έναν ανίκανο, έβαλε μπλόρι για το λιμάνι του Σαν Λούι. Το ηθικό δίδαγμα θα το πω στο τέλος. Ναι. Έχει αρκετά ηθικά διδάγματα. Όχι, εδώ είναι σαν να, είναι, σαν να μαλώνει ο Τραμπ με το Φάουτσι. Ναι, ένα πράγμα. Ένα πράγμα. Εν τω μεταξύ, κάτι εκπληκτικό που είπα, δεν πρόλαβα να το βάλω. Έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν πρόλαβα να τα βάλω. Παρά το γεγονός ότι ο Σμολτς βιάζεται του, ανάγκαζε τον Ντεσομερίς να κάνει ταχτές στάσεις σε λιμάνια στην πορεία και οι υπόλοιποι δεν ξέραν γιατί. Ναι. Και μετά μάθαν ότι ο λόγος που σταματούσαν ήταν επειδή έθελε ο Σμολτς φρέσκα φρούτα και γλυκά για την οικογένειά του. Λοιπόν, συνολικά 405 άτομα βρίσκονταν στο πλοίο. Μόνο στο μέρος. Λοιπόν, οι 160 από αυτούς ήταν πλήρωμα και οι υπόλοιποι επιβάτες ήταν το πρώτο κύμα των απήγων που θα ετοίμαζε το Σαν Λουί για να ακολουθήσουν οι υπόλοιποι. Η πλειοψηφία ήταν στρατιώτες, ενώ υπήρχαν ακόμα μηχανικοί, νοσοκομιακό προσωπικό, εξερευνητές, αρτοποιοί, δάσκαλοι και ένας κυπουρός. Όσο και να έψαξα, δεν κατάφερα να μάθω γιατί χρειάζονταν κυπουρό. Γιατί μάλλον ένας από τους πρέπει να ήταν αυτός ο Σμολτς, ξέρω εγώ. Μπορεί να έχει διαβάσει παλιά και καιρό. Αν έχεις έναν κήπο και μια βιβλιοθήκη, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Μπορεί! Εν τω μεταξύ, υπάρχει σοβαρή περίπτωση να του δώσω λόγο. Δηλαδή, ας πούμε, «Ω, υποφέρουμε ένα πολυμούς». Ναι, αλλά κοίταξε, 30 φυγές. Αυτό. Λοιπόν, επικεφαλής του σώματος των μηχανικών ήταν ένας κύριος ονόματι Auguste Coréard, ο οποίος γρήγορα έγινε φίλος με έναν άλλον επιστήμονα, τον χειρούργο Jean-Baptiste Henri Savigny. Όταν πέρασαν από τον κόλπο του Μπίσκι, το πλήρωμα άρχισε να ανησυχεί ότι ο Ντεσομερίς είχε σκοπό να περάσει από ολόκληρο τον κόλπο του Αρκουίν, αντί να ακολουθήσει πορεία προς τον Ατλαντικό. Κάτι το οποίο θεωρούσα σωστή αυτοκτονία. Δηλαδή, μέχρι εκείνο το σημείο ελπίζαν ότι θα αλλάζει γνώμη, αλλά σε εκείνο το σημείο κατάλαβα, σοβαρό μιλάτο. Ήταν ώρα για κάποιον να επέμβει. Αυτό ο κάποιο ήταν ο δεύτερο στη τάξη στο Μέδουσα, λογαγό Joseph Pierre André Reynaud. Ο Reynaud ζήτησε ακρόαση από τον καπετάνιο και του εξέφρασε τι φοβίε του, όμω ο Ντεσομερίς ήταν ανένδοτο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, ο Ντεσομερίς χάλασε τι σχέσει που είχε με του αξιωματικού. Δεν μιλούσε στους αξιωματικούς. Υπόψη, ο ίδιος δεν ξέρει πώς να πάρει το πλοίο και πλέον δεν μιλά με τους αξιωματικούς. Αυτή είναι η κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Ναι, άμα δεν λες ονόματα, είναι όντως. Ναι. Σαν να μου μιλάς για την αμερική του Τραμπ. Ω, έχουμε φοβερές παραλληλισμούς με το σήμερα. Τώρα όμως ο Ντεσομερίς είχε άλλο πρόβλημα. Έχοντας χάσει την εμπιστοσύνη των αξιωματικών του και με σχεδόν μηδενική εμπειρία στην ναυσιπλοεία, ο καπετάνιος χρειαζόταν κάποιον για να το βοηθήσει να κουμαντάρει το πλοίο. Και τότε ήταν που στράφηκε προς έναν από τους επιβάτες, απόλυτα λογικό, έναν κύριο M. Richford. Δεν βρήκα άλλες πληροφορίες γι' αυτό. Ισχυριζόταν. Τύπου, ξέρει κανείς να οδηγεί πλοίο? Κυριολεκτικά κάτι τέτοιο πρέπει να έπαιξε. Λοιπόν, ποιος από εσάς ξέρει να οδηγεί πλοίο? Να οδηγεί. Τέλος πάντων, να κουμαντάρει ένα πλοίο. Ένα πηγό, παρακαλώ. Λοιπόν. Ο Ρισφόρ ισχυριζόταν ότι είχε μεγάλη εμπειρία στην ναυσιπλοεία και ότι ήταν μέλος μιας κοινότητας εξερευνητών που χρησιμοποιούσαν το Σαν Λουί ως βάση επιχειρήσεων για να πραγματοποιήσουν ερευνητικές αποστολές στο ανεξερεύνητο εσωτερικό της Αφρικανικής Ηπείρου. Και είμαι σίγουρος ότι θα σε εντυπωσιάσει, κύριε Ιώτσι, όταν μάθει ότι επίσης ήταν απατεώνας, ο οποίος μόλις είχε εκτίσει ποινή 10 ετών σε αγγλική φυλακή και πήγαινε στην αποικία για να βρει χρήματα, προφανώς. Ήξερε όμως τους κανόνες συμπεριφοράς της υψηλής κοινωνίας και γρήγορα έγινε φίλος με τον Ντεσομερίς, ο οποίος τον εμπιστευόταν απόλυτα και τον συμβουλευόταν για οποιαδήποτε το απόφαση. Έχοντας τον καπετάνιον υπό τον πλήρη έλεγχο του, ο Ρισφόρτ ξεθάρεψε εντελώς και άρχισε να δίνει απευθείας διαταγές στο πλήρωμα. Το οποίο πλήρωμα δεν μπορούσε να μην υπακούσει τις διαταγές του Ρισφόρτ, γιατί ο Ρισφόρτ θα πήγαινε να το πει στον καπετάνιο, και ο καπετάνιο θα του εκτελούσε γιατί ήταν ανυπακοή σε ανώτερα. Αυτή είναι η κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε τώρα. Λοιπόν, ναι, νομίζω θα πάει αρκετά καλά αυτό.
Την 1η Ιουλίου το Μέδουσα και το ΕΚΟ, το μοναδικό άλλο πλοίο που μπορούσε να ακολουθήσει. Α, οι οδηγίες του Γαλλικού Υπουργείου Ναυτικών ήταν, ναυσιπλοείας ήταν τα 4 τα πλοία να ήταν μαζί και να βάζουν σημάδια σε περίπτωση που κάποιον πλοίο έμενε πίσω να το περιμένουν για να βρεθούν όλα μαζί. Αλλά ο Ντεσομερή, επειδή βιαζόταν, δεν περίμενε τα άλλα πλοία. Και το μοναδικό πλοίο που έμεινε κοντά του ήταν το ΕΚΟ του Βενακούρ. Λοιπόν. Την 1η Ιουλίου το Μέδουσα και το ΕΚΟ, το μοναδικό άλλο πλοίο που μπορούσε να ακολουθήσει την ταχύτητα της φρεγάτας, βρισκόταν στα ανοιχτά του Λευκού Ακροτηρίου, το τελευταίο ορόσημο πριν τον κόλπο του Αρκουίν. Δεν είναι το τελευταίο. Αν περάσουμε από εδώ, τέλειωσε. Ναι. Είναι το σημείο χωρίς επιστροφή. Βλέποντας ότι το Μέδουσα επέμενε στην πορεία του, ο καπετάνιος Βενακούρ προσπάθησε να κάνει σήμα στο Μέδουσα και όταν αυτό απέτυχε, πήρε τη μεγάλη απόφαση. Από το ημερολόγιο πληρώματος του ΕΚΟ. Οι προσπάθειες μας για να κάνουμε σινιάλο στο Μέδουσα δεν καρποφορήσαν. Επομένως, στις 11 το βράδυ αποφάσισα όπως συνεχίσω με βορειοδυτική κατεύθυνση μακριά από το Λευκό Ακροτήρι και προς την ανοιχτή θάλασσα που είναι η πιο ασφαλής πορεία προς το Σαν Λουί. Μέχρι το πρωί το ΕΚΟ ήταν απλά μια κουκίδα στον ορίζοντα. Το Μέδουσα ήταν μόνο του. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, όταν μπήκα στα επικίνδυνα ρηχά νερά του Αρκουίν, ο Ντεσομερίς διέταξε το πλήρωμα να κάνει δύο βυθομετρήσεις την ημέρα για να είναι σίγουρος ότι δεν πρόκειται να πλέψουν κατά λάθος σε κάποια ξέρα ή να κολλήσουν στο βυθό. Λοιπόν, τις βυθομετρήσεις τις έκαναν με τον εξής τρόπο. Πιάνε ένα μεγάλο σκηνί, στο οποίο ήταν ένα κόμπους, κανά 6 μέτρα, και δείχναν το σκηνί από το κατάστρο. Βλέποντας τους κόμπους, υπολογίζονταν περίπου πόσον. Είναι το βάθος. Πόσο, εντάξει, δεν μπορούσαν να υπολογίσουν ακριβώς, αλλά ξέρεις, πούμε ότι okay, έχουμε 200 μέτρα από κάτω μας, επομένως είμαστε εντάξει. Λοιπόν, όταν μια μέτρηση έδειξε ότι ο πυθμένας είναι στα πάνω από 200 μέτρα από το πλοίο, ο Ρισφόρτ διέταξε άμεσα, όπως το πλοίο κάνει νότιο-ανατολική στροφή, στην ακριβώς αντίθετη κατεύθυνση που κρατούσαν μέχρι τώρα. Η επόμενη μέτρηση έδειξε πόσο μεγάλο λάθος ήταν αυτή η απόφαση. 186 μέτρα μέχρι το βυθό και το Μέδουσα έπλεε με μέγιστη ταχύτητα. Η βυθομέτρηση του μεσημεριού σκόρπισε πανικό, 146 μέτρα. Ήταν πλέον προφανές ότι το Μέδουσα ήταν στο επικίνδυνο σημείο του Αρκουίν και ότι η κατάσταση ήταν πολύ χειρότερη από ό,τι περίμενα. Αντιλαμβανόμενος πλέον το μέγεθος του λάθους του, ο Ντεσομερίς διέταξε να κατεβούν τα πανιά, να αφαιρέσουν τα επιπρόσθετα κατάρτια και να στρίψουν το πλοίο σε μια πιο δυτική κατεύθυνση. Ήταν όμως ήδη αργά. Ξαφνικά φωνές ξέσπασαν στο πλοίο και άνθρωποι έδειχναν έντρομοι προς το βυθό. Ακόμα και από το ύψος του καταστρώματος τα νερά ήταν τόσο ρηχά που ο πυθμένας φαινόταν ξεκάθαρα. Τα πάνω στο πλοίο και βλέπαν κάτω. Ναι, φαντάζομαι όμορφα. Ναι. Στις 3 και 13 έγινε η τελευταία βυθομέτρηση. 11 μέτρα μέχρι το βυθό. Δύο λεπτά μετά το Μέδουσα σύστηκε ολόκληρο, λες και είχε χτυπήσει κάπου. Το πλοίο συνέχισε την πορεία του. Ακόμα ένα χτύπημα. Το πλοίο ακόμα συνέχιζε. Το τρίτο χτύπημα ήταν το τελευταίο. Το πλοίο κόλλησε στον πυθμένα και έμεινε ακίνητο. Στις 3 και 15 της Δευτέρας Ιουλίου. Είναι σαν τραγούδι, στο πρώτο χτύπημα. Ναι, στο πρώτο χτύπημα, στο τρίτο χτύπημα την κάτσαμε. Στο πρώτο χτύπημα. Λοιπόν, στις 3 και 15, 2 Ιουλίου 1816, η γαλλική φρεγάτα Μέδουσα με 405 άτομα επιβάτες ξόγγειλε στα ανοιχτά του κόλπου Αρκουίν. Ο Γκασπάρ Θεοδόρ Μολιέν, μέλος της συνοδείας του κυβερνήτη Σμόλτς, γράφει. Ο καπετάνιος και ο Ρισφόρτ ήταν αμήλυτοι. Νομίζω ακόμα δεν είχαν καταλάβει τι είχε γίνει. Εξαιρετικά πιθανό. Οι υπόλοιποι αξιωματικοί του πλοίου έδειχναν ανήσυχοι και πάρα πολύ αγχωμένοι. Ξέραν πόσο σοβαρή είναι η κατάσταση και πόσο δύσκολα θα γίνονταν τα πράγματα. Μετά από μια διαβούλευση με τον Σμόλτς, ο Ντεσομερίς διέταξε το πλήρωμα πώς χρησιμοποιήσει τα κατάρτια που κατέβασα για να φτιάξουν μια μεγάλη σχεδία δίπλα από το πλοίο. Όταν οι υπόλοιποι αξιωματικοί πέδειξαν ότι το πλοίο μπορούσε να σωθεί, φτάνει να ελάφρυνε αρκετά. Ο Ντεσομερίς τους είπε ότι μπορούν να προσπαθήσουν, φτάνει να φτιάχνουν τη σχεδία πρώτα. Επομένως, θυμάσαι τα κανόνια. Ναι. Που έχουν σύνδυασμο 40 κανόνια, 300. Ναι. Το πλήρωμα εισηγήθηκε. Λοιπόν, τα βιβλία εδώ κάνουν εξαιρετικά μεγάλο. Γράφουν πάρα πολλά για το γεγονός ότι το πλοίο δεν μπορούσε εύκολα να σωθεί. Δηλαδή, εάν έδειχναν και τα πράγματα έξω, θα ξεκολλούσαν από τον πυθό και κάνουν μια εκπληκτική μανούβρα με τις άγκυρες. Βάζαν τις άγκυρες μέσα σε βάρκες, οδηγούσαν τις βάρκες προς τα εκεί που θέλαν να πάει το πλοίο, τις ρίχναν και το ρεύμα μετέφερε το πλοίο προς αυτήν την κατεύθυνση. Μάλιστα. Αργά, αλλά το λογιστό θα μπορούσαν να φτάσουν σε σημείο που ήταν αρκετά βαθύ για να μπορούν να. Δεν. Λοιπόν, μέχρι τις 2 Ιουλίου το πλήρωμα έκανε ό,τι μπορούσε για να ελαφρύνει το πλοίο, αν και ο Ντεσομερίς τους απαγόρευσε να πετάξουν τα κανόνια. Λοιπόν, προσπάθησα να δω γιατί.
Δεν βρήκα κάποιον λόγο, έχω μόνο μία θεωρία. Η θεωρία η δική μου, μια και ολόκληρη, η πρώτη του σκέψη του Τεσομερή ήταν να φτιάξει σχεδία. Επομένως, είχε σχέδιο να φύγει από το Μέδουσα. Ήταν ότι δεν ήθελε να πετάξει τα κανόνια επειδή ήταν η ιδιοκτησία του βασιλιά, επειδή νόμιζε ότι αν εγκαταλείψει το πλοίο και πάει στο Σαν Λουί, το οποίο ήταν κοντά το Σαν Λουί, θα μπορούσε να επιστρέψει μετά και να δημιουργήσει το πλοίο αλλού. Φανταζόμαι. Δεν μπορώ να ξέρω σίγουρα, υπολογίζω ότι τούτος είναι ο λόγος. Λοιπόν, το απόγευμα της 3ης Ιουλίου οι προσπάθειες του στέφθηκαν με επιτυχία. Το Μέδουσα ξεκόλλησε από τον βυθό και παρασύρθηκε περίπου 200 μέτρα προς τα δεξιά, προς την ανοιχτή θάλασσα. Οι επιβάτες ζητοκράβγασαν. Ακόμα μια τέτοια μετακίνηση και το πλοίο θα ήταν ελεύθερο. Σε μία ακόμα μέρα θα το είχαν καταφέρει. Ήταν όμως πλέον αργά. Η αδράνεια στην οργάνωση κόστησε δύο πολύτιμες μέρες και το βράδυ της 4ης Ιουλίου ξέσπασε μεγάλη καταιγίδα. Το Μέδουσα ήταν στο έλεος των κυμάτων που σφυροκοπούσαν αδιάκοπα τα πλευρά του πλοίου. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα, καταστροφή. Στην αριστερή πλευρά του πλοίου άνοιξε μια μεγάλη τρύπα και το Μέδουσα άρχισε να μπάζει νερά. Πλέον, καληνύχτα. Η απόφαση για εγκατάλειψη του πλοίου ήταν πλέον οριστική. Με το πρώτο φως, όλοι μαζεύτηκαν στο κατάστρωμα και σιγά σιγά συνειδητοποίησαν μια φρικτή αλήθεια. Δεν υπήρχαν αρκετές βάρκες για όλους. Ναι, σκέφτομαι να είσαστε. Λοιπόν, οκ, okay, ναι, ναι. Συνολικά υπήρχαν 5 βάρκες στο Μέδουσα. Ο Σμόλς και ο Ντεσομέ. Στο πόσες είχε. Πιστεύεις ότι έψαξα να βρω ακριβώς το. Α, φακ, είμαι ηλίθιος. Έψαξα να βρω τούτη τη λεπτομέρεια και τώρα ξέχασα το. Μπράβο, Κωνσταντίν. Μετά. Ναι. Λοιπόν, συνολικά υπήρχαν. Δεν είχε αρκετές, έτσι. Ναι, ναι, πάλι δεν υπήρχαν αρκετές. Ναι. Συνολικά υπήρχαν 5 βάρκες στο Μέδουσα. Ο Σμόλς και ο Ντεσομερής πήραν τις 2 καλύτερες και τις γέμισαν με ανθρώπους του στενού του κύκλου και τις αποσκευές τους. Άντε. Πρόσεξε. Είχαν βάλει νομίζω από 38 και 26 άτομα στις δύο βάρκες και χωρούσαν όταν αυτές οι βάρκες χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά για να μεταφέρουν κόσμο στο πλοίο όταν ήταν να αποκλέψουν. Είχε μέσα 80 στρατιώτες με πλήρη εξοπλισμό. Δηλαδή, κυριολεκτικά μπορούσε να έχει υπερδιπλάσιο κόσμο στις βάρκες. Αλλά εντάξει, πού ήταν να βάλει το σεντούκι. Ναι, γαϊδούρος είναι δηλαδή. Σιγά τώρα. Φλέμπα τώρα. Λοιπόν, ναι. Τις άλλες τρεις ανέλαβαν άλλοι αξιωματικοί του πλοίου, αλλά όπως είπαμε, δεν ήταν αρκετές για όλους. Όλοι όσοι έμειναν εκτός, σύνολο 150 άτομα, αναγκάστηκαν να επιβιβαστούν στην πρόχειρη σχεδία, η οποία στην ουσία ήταν μια σειρά από ξύλα δεμένα μεταξύ τους. Λοιπόν, όταν λέμε σχεδία, είμαστε φοβερά γενναιόδοροι με τον όρο. Με τον όρο σχεδία. Ναι, στην ουσία ήταν μια σειρά από ξύλα, στο οποίο πατούσες, αλλά με το που πατούσες, δηλαδή βάζεις πάνω, πάνω σε ξύλο στη θάλασσα, έχει άνοση, αλλά σε παίρνει από κάτω. Ναι. Όταν στέκονταν πάνω στη σχεδία, όλοι τους ήταν μέχρι τη μέση, μέσα στο νερό. Λοιπόν, το σχέδιο, το αρχικό σχέδιο. Γιατί δεν έχει γίνει ταινία αυτό το πράγμα. Πρέπει να έχει γίνει ταινία. Ναι. Ναι. Έγινε αρκετά βιβλία, πρέπει να έχει γίνει. Έγινε ταινία μια άλλη ναυτική τραγωδία. Πρόσφατα με τον Chris Hemsworth, αλλά το θυμόμαι, με τον Moby Dick. Τέλος πάντων. Ναι. Έγινε πολλές φορές στη Γαλλία. Γαλλικές ταινίες έγινε πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, το σχέδιο του. Άρα πρέπει να γινόταν συνέχεια αυτό το πράγμα. Ναι. Ναι. Το σχέδιο του Ντεσομερή, το αρχικό, ήταν οι 5 βάρκες να δέσουν, να δεθούν με τη σχεδία για να την τραβήξουν προς τη στεριά. Γιατί υπόψη ότι η στεριά είναι ώρες μακριά. Δηλαδή, κυριολεκτικά, εάν χρησιμοποιούσαν τις 2 βάρκες οι οποίες ήταν καλές και έπαιρναν και έφερναν κόσμο προς τη στεριά, που αν και δεν βλέπαν τη στεριά, ξέραν ότι είναι πολύ κοντά, θα μπορούσε μέσα σε 2 μέρες να τους κατεβάσει όλους. Δηλαδή θα μπορούσε να τους σώσει. Θα. Ναι, θα. Λοιπόν, το σχέδιο ήταν να δημιουργήσουν την σχεδία, αλλά μια από τις. Λοιπόν, άφησα έξω την τελευταία στιγμή, χτες το βράδυ, έναν αξιωματικό, τον SPO, ο οποίος ήταν ήρωας. Δηλαδή ήταν ικανός, προσπάθησε να σώσει πάρα πολύ κόσμο με κίνδυνο της δικής του ζωής, ήταν ηθικός, αλλά δεν μπορούσα. Δεν είχα απλά χώρο. Και τέλος πάντων, η δική του η βάρκα που έπιασε, στην οποία έβαλε πολύ παραπάνω κόσμο από όσο χωρούσε, δεν είχε κοπηλάτες. Δεν μπορούσε να την οδηγήσει σωστά. Του ξέφυγε όταν επιβιβάζονταν όλοι. Λοιπόν, και πήγαινε να χτυπήσει πάνω σε μια από τις άλλες βάρκες. Οι επιβάτες της άλλης βάρκης πανικοβλήθηκαν.
κόπηκε το σχοινί και φύγα. Και όταν είδαν τις δύο βάρκες να φεύγουν, η μία η οποία έπλε ακυβέρνητη και η άλλη η οποία πανικοβλήθηκε, οι υπόλοιποι είπαν: «Α, έτσι, όχι, δεν μένω εδώ». Και έφυγαν. Ο ΕΣΠΙΟ σώθηκε. Ο ΕΣΠΙΟ σώθηκε. Το μεγάλο μου, ο μεγάλος μου καημός είναι ότι δεν βρήκα τι έγινε μαζί του μετά που τελείωσε η υπόθεση. Σώθηκε ο ΕΣΠΙΟ, σώθηκε, έσωσε πάρα πολύ κόσμο και ήταν ηθικός μέχρι τέλους. Λοιπόν. Άμα θα το έκανε ταινία ο Κάμερον, θα τον είχε πνίξει. Oh, ναι, σίγουρα. Λοιπόν. Τέλος πάντων. Έχει δύο ταινίες. Αυτό το πράγμα. Μόνο δύο ταινίες γίνανε. Μία το 94 γαλλική με το Ζαν Γιάν. Και το 2018 το The Medusa με τον Peter Weber και τον Jesse Eisenberg. Ναι, makes sense. Λοιπόν. Jesse Eisenberg, seriously? Okay, ναι. Αν και το αρχικό σχέδιο ήταν όπως όλες οι βάρκες δημιουργήσουν μαζί σχεδία, ένα λάθος σχεδισμός είχε ως αποτέλεσμα να πανικοβληθούν όλοι και να εγκαταλείψουν τους ναυαγούς στη σχεδία. Τελευταία έφυγε η βάρκα του Smoltz, το σχοινί της οποίας έλυσε ένα αξιωματικό τρέινο ύστερα από διαταγές του κυβερνήτη. Ο Ντεσομερίς έβαλε υπεύθυνους αξιωματικούς σε κάθε βάρκα και υπεύθυνος στη βάρκα του Smoltz ήταν ο Ρέινο, εκείνος ο οποίος είχε πρόβλημα με το... Ναι. Ναι, ξεκίνησε καλός ο Ρέινο, εξελίχθηκε σε μεγάλο μαλάκι. Λοιπόν, μπροστά στα έντρομα βλέμματα όλων όσων είδα στη σχεδία, 150 άτομα στη σχεδία, νερό μέχρι ναι, εδώ, μέση, και ναι. Βλέπω τους άλλους να φεύγουν αυτή τη στιγμή. Ο αξιωματικός του Μέδουσα έλυσε το σκηνή από τη βάρκα, καταδικάζοντας τους ουσιαστικά σε θάνατο. Όταν μετά ερωτήθηκε για το τι έγινε, ο Smoltz ισχυρίστηκε ότι η θάλασσα ήταν ταραγμένη και ότι ένα κύμα παρέσυρε τη βάρκα μακριά, τεντώνοντας και κόβοντας το σχοινί. Ο χειρούργος Σαβινί όμως θα τον διέψευδε. Η εξήγηση του Smoltz είναι γελία. Όχι μόνο ξέρουμε ότι το σχοινί λύθηκε επίτηδες, ξέρουμε και ποιος το έλυσε γιατί τον είδαμε ξεκάθαρα. Ήταν ο Ρέινο που μας είπε μετά ότι εκτελούσε τις διαταγές του κυβερνήτη Smoltz. Αντί να επιστρέψει και να δημιουργήσει τη σχεδία στη στεριά, που ήταν μόνο κάτι ώρες μακριά, όπως είπαμε, ο Ντεσομερίς έμεινε άπραγος, ενώ οι πέντε βάρκες απομακρύνονταν. Στην ουσία τους εγκαταλείψε. Από τις σημειώσεις του δόκιμου Charles Lang. Μόλις αποφασίσαμε να τους εγκαταλείψουμε, κοιτάξαμε προς τη σχεδία και είδαμε ότι όλοι βρίσκονταν μέχρι τη μέση τους στη θάλασσα. Δεν ακούσαμε κανένα θόρυβο, καμία φωνή, καμία διαμαρτυρία. Σε μας φαίνονταν να ήταν ήδη νεκροί. Βλέποντας τις βάρκες να σκορπίζουν δεξιά και αριστερά, ήταν πλέον προφανές τι θα γινόταν. Ο καθένας για τον εαυτό του. Ο σώζον εαυτό σωθεί του. Το σούρουπον της 6ης Ιουλίου, λίγες μόνο ώρες μετά που εγκατέλειψαν τους ναυαγούς στη σχεδία, είδαν την ακτή της Αφρικής. Γιατί είπαμε, ήταν κοντά. Ναι. Αμέσως κάποιοι από τους αξιωματικούς και οι περισσότεροι επιβάτες ένιωσαν τύψεις, ζήτησαν να κατεβούν στη στεριά και απέτησαν όπως ο μικρός στόλος πάει πίσω για να σώσει τους ναυαγούς στη σχεδία. Ο Smoltz όμως είχε διαφορετική άποψη, ο ήρωας μας. Ήξερε ότι ακόμα και αν κατέβαιναν στην Αφρικάνικη ακτή, είχαν τουλάχιστον 200 χιλιόμετρα μέχρι το Σαν Λουί, που ήταν 200 χιλιόμετρα περπάτημα στην καυτή έρημο της Σαχάρας, με τον ήλιο στην πλάτη, χωρίς τρόπο να προστατευτούν και χωρίς πολλές προμήθειες. Και αν κατάφερναν με κάποιον τρόπο να επιβίωναν από το ταξίδι, μπορεί να έπεφταν θύματα ληστών που λιμένονταν την έρημο. Θέλω να σημειώσω εδώ ότι από τις μαρτυρίες του, φοβερός ρατσισμός. Δηλαδή, η έννοια όλων ήταν ότι οι μαύροι θα τους συλλάβουν και θα τους πουλούσαν σαν σκλάβους. Θα τους πουλούσαν σαν σκλάβους. Φοβερός ρατσισμός που είναι εκπληκτικά ειρωνικό. Θα δεις μετά γιατί. Λοιπόν, ο Smoltz έτσι είπε ότι εάν επέρναμε τις βάρκες και πλέαμε προς το Σαν Λουί, πηγαίναμε πολύ πιο εύκολα. Ήταν πολύ πιο πρόσιτον από θάλασσα. Ο Smoltz έπεισε τον Ντεσομερίς, ο οποίος ήταν πλήρως υπό τον έλεγχο του, ότι είχαν καλύτερες πιθανότητες επιβίωσης στη θάλασσα και έτσι ο καπετάνιος έδωσε διαταγές όπως όλες οι βάρκες πλεύσουν κατά μήκος της ακτής και προς το Σεν Λουί. Για δεύτερη φορά μέσα σε 24 ώρες, ο Ντεσομερίς εγκατέλειψε τους ναυαγούς στη σχεδία. Μόνο όμως οι βάρκες των Ντεσομερίς και Smoltz τα κατάφεραν. Έκπληξη. Οι υπόλοιπες τρεις βάρκες ήταν βάρκες, καριδότσουφλα στην ουσία. Λοιπόν, οι υπόλοιποι αναγκάστηκαν να βγουν στη στεριά. Ο ΕΣΠΙΟ τους πήρε όλους αυτούς που βγήκαν στη στεριά. Έκανα μια πορεία μέχρι την έρημο τους και πήρε όλους σχεδόν στο Σαν Λουί. Ήρωας άνθρωπος. Λοιπόν, στις 8 Ιουλίου, οι βάρκες του κυβερνήτη της Απικίας και του καπετάνιου του Μέδουσα είδαν μπροστά τους δύο πλοία. Το Έκχο του καπετάνιου Βενακούτ και το Άρκους του καπετάνιου Παρναζόν, οι οποίοι πλέον ήρθαν από τον Ατλαντικό. Από τις σημειώσεις του Charles Lang,
μας βοήθησαν να ανεβούμε στο κατάστρωμα του Άρκους και ήμουν ο πρώτος που βγήκε πάνω. Με ρώτησαν από πού είμαστε και τους απάντησα από το Μέδουσα. Δεν μου απάντησαν αμέσως. Ένας από τους αξιωματικούς τελικά μου λέει: Και πού είναι το Μέδουσα? Του είπα: Ο καπετάνιος έρχεται τώρα πάνω. Μπορείτε να τον ρωτήσετε εκείνον. Ναι, σα πρέπει. Hello! Ναι, πρέπει να έχει κάτι σε πλοίο εδώ. Λοιπόν, οι επιζώντες από τις υπόλοιπες βάρκες περπάτησαν κατά μήκος της ακτής και κατάφεραν να φτάσουν στο Σαν Λουίς στις 22 Ιουλίου, έχοντας διασχίσει την έρημο χωρίς καθόλου προμήθειες και χωρίς σωστή ενδυμασία. Πώς τα κατάφεραν? Ο μοναδικός λόγος που τα κατάφερα ήταν επειδή συνάντησα στον δρόμο τους φιλικούς Βεδουίνους, οι οποίοι τους έδωσαν φαΐ, ρούχα και καμήλες. Τα ναυάγια, βλέπετε, σε αυτή την περιοχή ήταν συχνό φαινόμενο και ο Άγγλος διοικητής της Αποικίας είχε συμφωνία με τις φυλές των Βεδουίνων και πλήρωνε ένα μηδί για όσους ναυαγούς έφερναν στην Αποικία ζωντανούς. Δηλαδή, εάν ξεπερνούσαν τα ρατσιστικά τους αισθήματα και βγαίναν στην ακτή και βρίσκαν τους Βεδουίνους, θα πηγαίναν μια χαρά. Ότι όλα πάνε καλά σε αυτό η ιστορία, τίποτα δεν πάει λάθος. Μόνο 5 άτομα πέθαναν στην πορεία, όλοι από εξάντληση. Ανάμεσα τους και η Ελίζαμπεθ Τελούς, γυναίκα του 19 Τελούς. Γιατί κάνω ξεχωριστή αναφορά στον Τελούς. Η περίπτωση του Τελούς έτυχε ιδιαίτερη αναφορά επειδή ο 19ας λάτρευε τη γυναίκα του τόσο πολύ που δεν ήθελε να την αφήσει στην έρημο χωρίς να θάψει ένα κομμάτι της στη Γαλλία. Έτσι έκοψε το κεφάλι της και το πέρασε στη ζώνη του. Τι εννοείς? Έκοψε το κεφάλι της και το πέρασε στη ζώνη του για να το πάρει μαζί του στο Σαν Λουί για να το πάρει στη Γαλλία. Και κουβαλούσε το κεφάλι της γυναίκας του στη ζώνη του. Oh yes, για τουλάχιστον ένα μήνα. Εξίσου και το Λουβίτο. Α, μάνα μου, τι ώρα που διάλεξε ο Ανδρέας Κυριάκος Πλάς να κάνει αστείο. Εκπληκτικό. Πού έπινε, α ναι, ο Τελούς πέθανε 5 μέρες μετά στο νοσοκομείο του. Το πολύ το αξίζω, ρε. Lovely. Λοιπόν, τώρα πάμε πίσω στη σχέδια. Με το που κατάλαβαν ότι του εγκατέλειψα. Είναι όπως είναι τα συγγραφικά τώρα. Που εκεί που είσαι στην εξέλιξη της ιστορίας, βάζεις ένα ξέρω εγώ κάτι, αρχίζεις και λες κάτι άλλο και αρχίζεις και προηγουμένως που ήμουνα. Άντε, πάμε ξανά πίσω. Να σου πω, σκεφτήκα πάρα πολύ πώς θα το έκανα το συγγράφικα. Στα βιβλία κρατούν τη χρονολογία και πάντα. Αυτή είναι η μέρα στη σχεδία αυτών. Αυτή είναι η μέρα, αλλά έτσι θα το. Επειδή τα πράγματα που έγιναν στη σχεδία είναι φοβερά πιο ενδιαφέροντα παρά από εκείνα που έγιναν στην πορεία, θα ήταν πολύ πιο μεγάλο το υλικό. Όχι, απλά λέω ότι αυτό όλο είναι σαν να γράφει την ιστορία τώρα και να κάνει τι παραπομπέ. Flashback. Μάλιστα. Bon, με το που κατάλαβα ότι του εγκατέλειψα στη σχεδία, ξέσπασε πανικό. Φωνέ, βρυσιέ και όρκη για εκδίκηση από του ναυαγού που είναι πλέον σίγουροι ότι θα πεθάνουν. Ο υπεύθυνος αξιωματικός της σχεδίας, δόκιμος Κουντέιν, μάταια προσπαθούσε να επιβάλει την τάξη. By the way, ο Κουντέιν, ένας από τους αξιωματικούς που οντισομερίζει, έβαλε υπεύθυνος σε καθήκη. Αυτόν τον έβαλε υπεύθυνος στη σχεδία. Τώρα, γιατί έβαλε υπεύθυνος στη σχεδία, που ήταν σίγουρο ότι δεν θα ζήσει κανένας τον Κουντέιν, δεν ξέρουμε. Απλά μπορώ να σου πω ότι ήταν φανατικός του Ναπολέοντα και δεν συμπαθούσε τον Βασίλια. Ξέρω αν έπαιξε οποιοδήποτε λόγο. Ναι. Ο μηχανικός Κορεάτ εξήγησε στους ναυαγούς ότι δεν είχε χαθεί κάθε ελπίδα. Λοιπόν, επειδή τα πράγματα που έχω εδώ είναι όλα από τρία βιβλία, αλλά όσα γράφοντας τα βιβλία ήταν, είναι διασταυρωμένα από ανθρώπους οι οποίοι τα ζήσαν. Επομένως, παρά το γεγονός ότι θα από εδώ και στο εξής θα γίνει λίγο μυθιστορηματικό, είναι όσο πιο κοντά στην πραγματικότητα που έγινε. Λοιπόν, ναι, ο Κορεάτ εξήγησε στους ναυαγούς ότι δεν είχε χαθεί κάθε ελπίδα. Το ναυάγιο του Μέδουσα μπορεί να μην φαινόταν στον ορίζοντα, αλλά ήξεραν ότι ήταν κοντά, γιατί παρασύρθηκε τη σχεδία, και σίγουρα θα είχαν καλύτερη ελπίδα επιβίωσης στο πλοίο παρά στη σχεδία. Αμέσως ξεκίνησα δουλειά και με την πεταμένη ξυλία και ένα κομμάτι πανί έφτιαξαν έναν πρόχειρο κατάρτι και το έστησαν πάνω από το φρούριο. Το φρούριο ήταν ένα σημείο στη σχεδία που ήταν πιο ψηλό από την υπόλοιπη σχεδία. Εκεί είχαν μαζευτεί οι αξιωματικοί, γιατί η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων που ήταν στη σχεδία ήταν οι στρατιώτες. Λοιπόν, ο ούριος άνεμος έδωσε καινούργια κατεύθυνση στη σχεδία και έναν κύμα ενθουσιασμού γέμισε τους ναυαγούς. Για πρώτη φορά είχαν ελπίδα. Το απόγευμα αποφάσισαν όλοι να προσευχηθούν και να ζητήσουν προστασία από τον Θεό. Ο Θεός όμως δεν ήταν σε αυτό το ταξίδι. Αμέσως μόλις έπεσε το σκοτάδι. Αμέσως μόλις έπεσε το σκοτάδι, ξεκίνησε μια τρικυμία όπως αυτή που παρολίγο να βυθίσει το Μέδουσα και οι ναυαγοί δεν είχαν κανέναν τρόπο να προστατευτούν. Πάνω από 30 άτομα έχασαν τη ζωή τους την πρώτη νύχτα.
Λοιπόν, τούτο που έκαναν όταν, επειδή το πλεονέκτημα της σχεδίας ήταν, ναι μεν ήταν στην ουσία κομμάτια ξύλο, δεν μπορεί να βυθιστεί, να δύνατο να βυθιστεί. Αλλά σιώταν τόσο, τόσο πολύ που οι άνθρωποι έπεφταν και για να μην πέφτουν, ο Κορέα έδωσε σε όλους, έδεσε σχοινιά πάνω στο φρούριο και έδωσε σε όλους ένα κομμάτι σχοινί για να το δώσουν στον επόμενο, στον επόμενο για να τους συγκρατήσει όλους. Αλλά δεν τα κατάφεραν όλοι, επομένως την επομένη το πρωί ήταν πάρα πολύ, ήταν δεμένοι μαζί με πτώματα. Δηλαδή ο δίπλα σου, στον οποίο είχε δώσει το σχοινί, δεν κατάφερε να βγάλει νύχτα. Προσθέτοντας τα προβλήματα, οι ναυαγοί δεν είχαν κανένα τρόπο να προστατευτούν από τον καυτό ήλιο και άρχισαν να έχουν παρεστήσεις. Κάποιοι δεν άντεξαν. Τρία άτομα αποχαιρέτησαν τους φίλους τους και απλά έπεσαν στη θάλασσα. Bye, blue. Λοιπόν. Και δεν ήταν οι μόνοι. Ένας άντρας σηκώστηκε γύρω στο μεσημέρι και ανακοίνωσε στους γύρω του ότι δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείτε. Πάω να φέρω βοήθεια και μετά έπεσε στη θάλασσα. Ένας άλλος κράτησε το κεφάλι του κάτω από το νερό μέχρι που πνίγηκε, λέγοντας ότι θα κατέβαινε για λίγο στο κάτω κατάστρωμα για να κοιμηθεί στο κρεβάτι του. Τούτο είναι εκπληκτικό. Ο άνθρωπος πνίγηκε μόνος του από τις παρεστήσεις. Εκπληκτικό. Λοιπόν, και τότε ήρθε η νύχτα της 5ης Ιουλίου. Μπροστά στην προοπτική να περάσουν ακόμα μια νύχτα τρόμου και σχεδόν σίγουρου θανάτου, κάποιοι δεν αντέξαν και αποφάσισαν να κάνουν έφοδο στα αποθέματα με το κρασί. Μαζί τους πάνω στη βάρκα είχαν. Α, ξέχασα το αναφέρω. Είχαν μόνο κάποια βαδίλια από κρασί. Και ένα-δύο μικρά βαδελάκια με νερό, επειδή οι προμήθειες που δείξαν πάνω στη σχεδία τους δείξαν από το κατάστρωμα να τις κατεβάσουν, προσεκτικά και το 90% κατέληξε στη θάλασσα. Αλλά όταν ο Σμόλτς ήταν να μπει στη βάρκα του, δεν κατέβηκε με το σχοινί, αλλά τον έδεσαν πάνω σε μια πολυθρόνα και τον κατέβασα σιγά-σιγά. Ναι, ο ήρωας μας. Λοιπόν. Πού μείναμε, χάθηκα. Να κουέπαιναν κρασί. Ναι, λοιπόν, τα βαρέλια περνούσαν από χέρι σε χέρι, αλλά το αλκοόλ σε συνδυασμό με απελπισία και θυμό είναι ιδιαίτερα εκρηκτικό μείγμα. Ένας άντρας φώναξε να σκοτώσουμε τους αξιωματικούς και οι στασιαστές στράφηκαν εναντίον τους. Ακολούθησε μάχη, όμως οι αξιωματικοί εύκολα απέτρεψαν την εξέγερση. Στο θυμό τους οι στασιαστές στράφηκαν εναντίον των πολιτών και ένα ζευγάρι, ιδιοκτήτες κινητής καντίνας που ακολουθούσαν τους στρατιώτες της Σενεγάλη, ήταν εύκολος στόχος. Αγνοώντας τις κραυγές τους, οι στασιαστές τους σήκωσαν και τους πέταξαν στη θάλασσα. Οι κραυγές της γυναίκας τράβηξαν την προσοχή του Κορεάτ, που μαζί με ένα άλλο αξιωματικό πήδηξαν στο νερό για να τους σώσουν. Το πρωί της 6ης Ιουλίου, μόνο 60 άτομα ήταν ζωντανοί στη σχεδία. Μέσα σε δύο μέρες, πεθάναν σχεδόν 90 άτομα. Από τους αξιωματικούς, μόνο δύο είχαν τραυματιστεί ελαφρά, αλλά οι στασιαστές είχαν αποδεκατιστεί. Χάθηκαν. Οι πιο πολλοί σκοτώθηκαν στη μάχη, αλλά αρκετοί απλά παρασύρθηκαν από τα κύματα ή αυτοκτόνησαν. Και τότε ήρθαν οι καρχαρίες. Σε καμία περίπτωση ποτέ στο σύμπαν δεν ακολούθησε κάτι καλό το. Και τότε ήρθαν οι καρχαρίες. Οι τρομακτικοί θηρευτές της θάλασσας ακολουθούσαν τη σχεδία, αφού τους τράβηξαν τα δεκάδες πτώματα που έπλεαν στη θάλασσα τις τελευταίες στιγμές. Οι καρχαρίες όμως ήταν το τελευταίο πράγμα που απασχολούσαν τους ναυαγούς. Και ο λεκτικά ήταν τόσο αδιάφοροι ως προς το γεγονός ότι υπήρχαν καρχαρίες, που ένας προσπάθησε να σκοτώσει καρχαρία για να το φάει. Δεν τα καταφέρει. Λοιπόν. Δύο συνεχόμενες νύχτες καταιγίδας κατά τη διάρκεια των οποίων έπρεπε να καταβάλουν προσπάθεια να κρατηθούν στη σχεδία. Και οι μάχοι με τους στασιαστές τους είχαν εξαντλήσει. Είχαν τρεις μέρες να φάνε κάτι και δύο μέρες να πιούν νερό. Η εξάντληση σε συνδυασμό με την έλλειψη τροφής και τον καυτό ήλιο άρχισε να προκαλεί τελείριο. Ένας από τους στασιαστές σε κατάσταση ιστερίας άρχισε να φωνάζει ότι ήθελε να φάει κρέας και ούρλιαζε στους φανταστικούς του υπηρέτες να του φέρουν. Ένας άλλος του είπε να σκάσει και ότι δεν υπάρχει κρέας πουθενά. Ήταν αυτή τη στιγμή που κάποιος από τους ναυαγούς πρόσεξε ότι κρέας υπήρχε στην βάρκα και μάλιστα πολύ περισσότερο από ό,τι χρειάζονταν. Τα πτώματα των μέχρι χθες συντρόφων τους κοίτονταν δίπλα τους, αφού κανένας δεν είχε τη δύναμη να τους πετάξει στη θάλασσα. Μια ομάδα αποστασιαστές άρπαξαν τα μαχαίρια τους και άρχισαν να κόβουν κομμάτια σάρκας από το πιο κοντινό πτώμα και να τα καταβροχθίζουν με μανία. Ως που αυτή η ιστορία γίνεται και καλύτερη. Καλά, λοιπόν. Όπως λέμε, μιλώ προσθέσεις με κάτι που λέω τώρα, στο βιβλίο του Thomas Harris, στο σιωπή των αμνών, το βιβλίο μέσα στην ταινία, ο Hannibal Lecter μελετά την ανατομία τον ανθρώπο που φαγωθήκαν πάνω στη σχέδια μου. Οκ, κουλ. Α, αναφέρεις. Και πάμε. Πρέπει να το πω τώρα, δηλαδή. Δεν πας πως τα τρίλια, θες να το πεις. Α, οκ.
τρίβια το οποίο μας έδειξε ο σκηνοθέτης Ανδρέας Φλακ. Όχι, όχι, προτιμώ αδέσκευο. Εγκαλώντο ότι. Λοιπόν, τρίβια το οποίο μας έδειξε ο φίλος σκηνοθέτης Ανδρέας Φλακ Κυριάκου είναι ότι ο Χάνιμπαλ Λέκτερ, σε ποιο βιβλίο ήταν, στη Σιωπή των Αμνών, κατά κρίβια μελετά την ανατομία των ανθρώπων οι οποίοι φαγώθηκαν στην σχεδία του Μέδουσα. Α. Λοιπόν, η πλειοψηφία των ναυαγών όμως και σχεδόν όλοι οι αξιωματικοί αηδίασαν από το θέαμα και αρνήθηκαν να φάνε ανθρώπινη σάρκα. Η ηθική τους φραγμή όμως δεν θα κρατούσε για πολύ. Γράφει ο Κουτέιν. Είδαμε τους συντρόφους μας να στρέφονται στο κουφάρι ενός από τους νεκρούς, να ξεσκίζουν τις σάρκες του και να καταβροχθίζουν το απέσιο τους γεύμα. Εκείνη τη στιγμή κανένας από εμάς δεν διανοήθηκε να τους ακολουθήσει. Σύντομα όμως αναγκαστήκαμε να το κάνουμε. Έτσι, όλοι όσοι επιβίωσαν ήταν κανίβαλοι στην ουσία. Το βράδυ. Άλλη μια ιστορία. Ναι, που κατέληξε. Ναι. Το βράδυ οι στασιαστές επιτέθηκαν ξανά. Τουλάχιστον 20 άτομα πέθαναν κατά τη διάρκεια της μάχης. Η κατηγορήσα μαζί με τον άντρα της τους ξαναπέταξε στη θάλασσα και ξαναπήδηξαν οι άλλοι για να τους σώσουν. Η δεύτερη φορά αυτή. Τις επόμενες δύο μέρες, 9 και 10 Ιουλίου, πέρασαν βασανιστικά αργά. Οι ναυαγοί απλά προσπαθούσαν να κρατήσουν το κεφάλι τους πάνω από το νερό και συνέχιζαν να τρέφονται με ανθρώπινη σάρκα και να παίρνουν τη μερίδα τους από το βαρέλι με το κρασί. Στις 11 Ιουλίου οι ναυαγοί εντόπισαν δύο ναύτες οι οποίοι έπιναν κρυφά από το βαρέλι. Η τιμωρία τους ήταν άμεση και αμήλυτη. Τους πέταξαν στη θάλασσα να πνιγούν. Καλά να πάθουν. Από τους 150 ανθρώπους που είχαν επιβιβαστεί αρχικά στη σχεδία, μόνο 28 έμειναν ζωντανοί. 27 άντρες και μια γυναίκα, η Κατινιέρης. Από αυτούς τους 28, οι 13 ήταν σοβαρά τραυματισμένοι και κοντά στο θάνατο. Όσοι είχαν ακόμα τα λογικά τους, έκαναν απλά μαθηματικά. Οι προμήθειες δεν έφταναν για όλους. Εάν μοιράζονταν δίκαια, τότε όλοι τους θα πέθαναν σε δύο μέρες. Όταν λέμε προμήθειες, εννοούμε το νερό. Να. Γιατί κρέας υπήρχε. Λοιπόν, εάν όμως μοιράζονταν μόνο μεταξύ εκείνων που ήταν πιο δυνατοί, θα καταφέρναν να επιβιώσουν για τουλάχιστον ακόμα 4 μέρες και να ελπίζουν ότι κάποιο πλοίο θα τους έβρισκε. Η απόφαση ήταν εύκολη και όλοι συμφώνησαν. 4 στρατιώτες οπλίστηκαν με σπαθιά και άρχισαν να σκοτώνουν όλους όσους δεν ήταν σε θέση να αμυνθούν. Ανάμεσα τους και κατηγορήσαμε με τον άντρα μας. Ξέρω ότι φοβερά τραγικό το δω, αλλά πίσω απίστευτα αστείο ότι σώθηκαμε εκείνη τη στιγμή για να τους σκοτώσουν. Επειδή απλά, είμαστε πάρα πολύ. Από έναν από τους επιβιώσαντες. Δεν αντέχαμε να δούμε τι θα γινόταν. Γυρίσαμε από την άλλη πλευρά για να μην βλέπουμε και να μην ακούμε. Κάποιοι από εμάς έβαλαν τα κλάματα. Όταν τέλειωσε η πράξη, πετάξαμε τα πτώματα στο νερό μαζί με τα σπαθιά. Κρατήσαμε μόνο ένα σπαθί σε περίπτωση που θέλαμε να κόψουμε κάτι ή να το στρέψουμε πάνω μας. Σωτηρία όμως δεν υπήρχε καμιά. Το κρασί τέλειωσε και οι ναυαγοί αναγκάζονταν πλέον να πίνουν τα ούρα τους για να επιβιώσουν. Υπέρ-κρίτης. 4 βασανιστικές μέρες πέρασαν ακόμα. Τότε, το μεσημέρι της 17ης Ιουλίου, όσοι ναυαγοί ακόμα είχαν τα λογικά τους, είδαν 3 κατάρτια στον ορίζοντα. Όσοι μπορούσαν να περπατήσουν, σήκωσαν ξανά το κατάρτι και έδεσαν στην κορυφή χρωματιστά υφάσματα για να τραβήξουν την προσοχή του πλοίου. Η ώρα που περνούσε ήταν ψυχολογικό μαρτύριο. Από το ημερολόγιο του Σαβινί. Τα πανιά του πλοίου χάνονταν και μετά εμφανίζονταν και πάλι. Δεν μπορούσαμε να ξέρουμε εάν μας είδαν, επειδή δεν καταλαβαίναμε αν το πλοίο ερχόταν πιο κοντά. Για μένα ήταν το τέλος της γραμμής. Εάν το πλοίο δεν μας έβλεπε, θα αυτοκτονούσα. Δεν θα άντεχα ακόμα μια μέρα. Εξαντλημένοι από την υπερπροσπάθεια, οι ναυαγοί ξάπλωσαν ξανά και περίμεναν τη μοίρα τους. Όταν κοίταξαν ξανά, μετά από μια ώρα, δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Το πλοίο ήταν πιο κοντά και μέσα σε 2 ώρες. Το πλοίο Argus φάνηκε στον ορίζοντα. Το Argus έσωσε τους 15 εναπομείναντες ναυαγούς από τους 150 που είχαν στριμωχτεί σε μια πρόχειρη σχεδία μετά το ναυάγιο του Μέδουσα. Το θέαμα που αντίκρισε το πλήρωμα του πλοίου ήταν τρομακτικό. Οι 15 ναυαγοί ήταν σχεδόν ολόγυμνοι, τα κορμιά τους σκελετωμένα από την έλλειψη φαγητού, τα πρόσωπα τους μαυρισμένα από την έκθεση στον ήλιο και τα κορμιά τους παραμορφωμένα και γεμάτα πληγές. Το δέρμα στα πόδια τους είχε σχεδόν ξεφλουδιστεί, αφού για μέρες ήταν κάτω από το νερό, ενώ παραλυδούσαν από τον τελείριο. Μόνο 5 από αυτούς ήταν σε θέση να περπατήσουν, οι υπόλοιποι σέρνονταν ή απλά κοίτονταν αβοήθητοι. Για 5 από αυτούς η σωτηρία ήρθε πολύ αργά, αφού πέθαναν λίγες μέρες μετά. Οι 10 που κατάφεραν να επιβιώσουν από τη σχεδία ήταν οι εξής. Η αξιωματική του στρατού Ντουπον και Λερέ, ο επιλογία Σαρλό, ο ναυτικό δόκιμο Κουντέιν, που ήταν υπεύθυνο τη σχεδία, ο χειρούργο Σαβινί, ο πυροβολιστή Κουρτάρτ, ένα ναύτη ονόματι Κόστ, ο πιλότο Τωμά, ο μηχανικό Κορεάρτ, ο επιστάτη Λαβιλέτ, ο γραμματέα Φρανσουά και ο βοηθό του κυβερνήτη Γκριφόν Ντεμπουλέ. 2 μέρε μετά έφτασα στο λιμάνι του Σαν Λουί. Λοιπόν,
αντιλαμβάνεσαι ότι όταν έφτασε στο λιμάνι του Σαν Λουί, οι άλλοι ήταν ήδη εκεί. Και του είχαν ήδη ξεγράψει γιατί ένα μήνα δεν είχαν ακούσει τίποτα για εκείνου. Επομένως υπολογίζονται ότι πεθάνουν. Και τώρα που του είδαν και είδαν την κατάσταση στην οποία ήταν, επαρουσιάζονταν ως ήρωες από τους υπόλοιπους. Ότι το γαλλικό πνεύμα κατάφερε να επικρατήσει το στοιχείο και να μείνουν ζωντανοί. Επειδή ήταν εντελώς ανοιχτή με το τι έγινε πάνω στη σχεδία, αμέσως προκάλεσε τη λύπηση των υπόλοιπων. Οι υπόλοιποι, η κοινή γνώμη τους θεωρούσαν ήρωες. Δεν χάρηκαν όμως όλοι με την επιστροφή των ναυαγών. Και πρώτοι από αυτούς ο κυβερνήτης Σμόλτς και ο καπετάνιος Ντεσομερίς. Ο Σμόλτς, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για όλους τους απίκους, φοβόταν ότι η αποτυχία του μπορεί να του κόστιζε τη θέση ως κυβερνήτης, αλλά και την εύνοια του βασιλιά. Περισσότερο από όλους όμως φοβόταν ο Ντεσομερίς, ο οποίος ήξερε ότι σύμφωνα με τον γαλλικό νόμο, τόσο η εγκατάληψη του πλοίου, αλλά και η εγκατάληψη του πληρώματος επέφεραν τη θανατική ποινή. Λοιπόν, δεν το έβαλα μέσα, αλλά όταν φύγαν από το Μέδουσα, 17 ναύτες την προηγούμενη νύχτα είχα γίνει τύρλα, επειδή ξέρω ότι θα πεθάνω. Και την ώρα της αποβίβασης κοιμόνταν και έχασαν, όταν ξύπνησαν δεν υπήρχε κανένας στο πλοίο. Αλλά άντεξαν, επειδή το Μέδουσα δεν ευηθίστηκε. Άνοιξε το τριβάλι, αλλά δεν ευηθίστηκε. Επειδή είχαν 90.000 φράγκα στο χρηματοκιβώτιο, τα οποία δεν πήραν μαζί του, στείλαν ύστερα πλοία για να πιάσουν τις προμήθειες και τα λεφτά και βρήκαν. Και τους ναύτες εκεί. Ναι, βρήκαν 4 ναύτες ακόμα ζωντανούς μετά από 3 μήνες. Ακόμα ζωντανούς. Ήταν πρόβλημα γιατί το ότι υπήρχαν ναύτες εκεί σημαίνει ότι ο καπετάνιος έφυγε και άφησε κόσμο πάνω. Τούτο ήταν θανάσιμο αμάρτημα. Λοιπόν, Σμόλτς και Ντεσομερίς μπήκαν σε δράση. Η πρώτη πληροφόρηση για το τι έγινε ήρθε από γράμμα που έγραψε η Ελίζα Σμόλτς, η κόρη του, σε φίλους της στο Παρίσι. Στο γράμμα εξηγούσε τι ακριβώς συνέβη, αφήνοντας έξω τις ευθύνες του πατέρα της και του καπετάνιου, ενώ περιέγραφε με γλαφυρότητα τι έγινε πάνω στη σχεδία μαζί με τους κανιβαλισμούς και τις δολοφονίες. Η Ελίζα χαρακτήριζε όλους όσους έβαγαν ανθρώπινο κρέας στη σχεδία ως βάρβαρους και ζώα, λέγοντας μάλιστα στους φίλους της ότι ντρεπόταν να τους αντικρίσει ξανά από τη στιγμή που η ίδια ήρθε σε επαφή με τέτοια βαρβαρότητα. Ξέρω ότι είναι εντυπωσιακό ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρα πολλά λεφτά χάνουν οποιαδήποτε επαφή με την ανθρωπότητα. Εντυπωσιακό είναι. Τα χαιρετίσματα μας στον Τζεφ Μπέζος. Λοιπόν, ο Ντεσομερίς από την άλλη έγραψε γράμμα απευθείας στον βασιλιά με το οποίο τον ενημέρωνε για το ναυάγιο του Μέδουσα και εξηγούσε ότι ο ίδιος έκανε ό,τι μπορούσε για να σώσει το πλοίο και τους επιβάτες. Ο Ντεσομερίς έδειξε την ευθύνη στους χάρτες που είχε μαζί του, λέγοντας ότι τοποθετούσαν τις ξέρες του Αγκουίν σε λάθος σημείο, αλλά και στο ότι ο αμμώδης βυθός του Αγκουίν άλλαζε συνεχώς. Εγώ δεν έκανα, εγώ έντζε. Αυτό το κλασικό. Το κλασικό, εγώ έντζε. Σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Εγώ έντζε. Λοιπόν, στις 29 Ιουλίου η κορβέτα ΕΚΟ έβαλε πλώρη για Γαλλία με στόχο να μεταφέρει νέα για την τύχη της αποστολής της Σενεγάλη και να φέρει προμήθειες για την αποικία. Επειδή όλες οι προμήθειες είχαν κατασταθεί. Στην κορβέτα επέβαιναν 53 επιζώντες του Μέδουσα, ανάμεσα σε αυτούς ο χειρούργος Σαμινί. Ο Σμόλτς και ο Ντεσομερίς δεν ανησυχούσαν για το τι μπορεί να έλεγαν οι αξιωματικοί στις αναφορές τους, επειδή ήξεραν ότι το καλύτερο πράγμα για όλους ήταν να αποδώσουν το ναυάγιο σε ατύχημα και να μην εκθέσουν τους ανωτέρους τους. Ο μοναδικός ο οποίος κατέθεσε διαφορετική αναφορά ήταν ο Εσπιό, ο οποίος είπε ότι εγώ δεν πρόκειται να πω ψέματα, εγώ θα πω την αλήθεια. Λοιπόν, την οποία αναφορά του Εσπιό όμως θάψα. Βγήκε μετά από χρόνια. Η αναφορά του Σαβινί όμως ήταν εντελώς διαφορετική. Ο Σαβινί παρουσίασε την αναφορά του στους ανωτέρους του στο Υπουργείο Ναυτιλίας στις 11 Σεπτεμβρίου. Η αναφορά εξιστορούσε κυρίως ότι έλαβε χώρα στη σχεδία και δεν παρέλειψε τίποτα. Έγραψε για τις στερήσεις, έγραψε για τις δολοφονίες, ακόμα και για τον κανιβαλισμό και δεν αρνήθηκε ότι. Και δεν αρνήθηκε ότι ο ίδιος επιβίωσε επειδή κατανάλωσε ανθρώπινη σάρκα. Ένας από τους λόγους του που με κάνει να πιστεύω τα πράγματα που έγραψε ο Σαβινί, ακόμα και στην αρχική του αναφορά, δεν είπε 100% ότι αναγκάστηκα να κανιβαλίσω και ότι σε κάποια φάση διαλέξαμε να σκοτώσουμε τους πιο άρρωστους για να επιζήσουμε οι υπόλοιποι. Δηλαδή, στην αναφορά που ήξερα ότι δεν θα την έβλεπε η κοινή γνώμη, απλά η άμεσα ανώτερη του, είπε την αλήθεια. Ένα από του λόγου που με κάνει να πιστεύω ότι τα πράγματα που λέει ήταν αλήθεια. Μόνο τα γεγονότα αυτά έκαναν την ιστορία του εντυπωσιακή, αλλά ο Σαβινί δεν είχε ξεχάσει ποιο ήταν υπεύθυνο για τα δεινά που του βρήκα.
Ο χειρούργος έγραψε με κάθε λεπτομέρεια πως οι βάρκες τους εγκατέλειψαν και πως ο δεύτερος στη τάξη στο πλοίο, ο Ρεϊνό, έλυσε το σχοινί που ρημουλκούσε τη σχεδία. Περαιτέρω Σαββινή κατέληγε στην αναφορά του ότι η καταστροφή οφείλεται αποκλειστικά σε ανθρώπινα λάθη και παραλήψεις. Η αναφορά του Σαββινή ήταν μεγάλο πρόβλημα. Ανέτρεπε το αφήγημα της εξουσίας ότι το ατύχημα οφείλεται σε συνθήκες και σύν της άλλης οι κακουχίες που πέρασαν οι ναυαγείς της σχεδίας τους έκαναν αυτόματα συμπαθείς σε αντίθεση με εκείνους που τους εγκατέλειψαν. Πρέπει να καταλάβεις τη σημειολογία της υπόθεσης. Είναι μια από τις πρώτες πράξεις που έκανε η φιλοβασιλική κυβέρνηση, η οποία η εντύπωση που είχε ο κόσμος για τους ευγενείς ήταν ότι ήταν αδιάφοροι για τους κοινούς θνητούς. Ότι παίρνουν τις θέσεις τους λόγω καταγωγής και όχι ικανότητας και ότι με την ανικανότητα τους καταστρέφουν τον κόσμο. Και το πρώτο πράγμα που έκανα, έκαναν ακριβώς τα τρία πράγματα. Δεν τους ευόλευε να βγει τούτη η ιστορία στη δημοσιότητα. Λοιπόν, το γραφείο του ναυτικού στο Παρίσι προσπάθησε να θάψει την αναφορά του Σαββινή, όταν σου λέω ότι υπάρχουν παραλληλισμοί όλα σήμερα. Αλλά πλέον το κακό είχε γίνει. Ένας γραμματέας στο γραφείο διέρευσε την αναφορά στις εφημερίδες και στις 13 Σεπτεμβρίου η εφημερίδα Journal de Depart δημοσίευσε πρωτοσέλιδο άρθρο για το ναυάγιο του Μέδουσα χρησιμοποιώντας την αναφορά του Σαββινή ως βασική πηγή. Η εφημερίδα, που ήταν εκφραστικό όργανο της αντιπολίτευσης, έριχνε το φταίξιμο κυρίως στον υπουργό ναυτιλίας του Μπουσουάζ, αφού ο Ντεσομερίς και ο Σμόλτς ήταν προσωπικές του επιλογές. Ο Μπουσουάζ ήταν κλασικός φιλοβασιλικός. Εμισούσε τους οπαδούς του Ναπολέοντα και πίστευε ότι οι ευγενείς ήταν φυσιανότεροι. Λοιπόν, ο Ντεμπουσουάζ είναι έξαλλος όταν διάβασε την ιστορία στην εφημερίδα. Την ίδια μέρα επικοινώνησε με την εφημερίδα Le Moniteur, η οποία ήταν φιλική προς την κυβέρνηση και διέψευσε κατηγορηματικά την αναφορά του Σαββινή, επιτιθέμενος μάλιστα στο χειρούργο, κατηγορώντας τον ότι ήταν ένας απλός δολοφόνος. Κανένας παραλληλισμός με το σήμερα. Η κόντρα μεταξύ των οπαδών των δύο πλευρών συνεχίστηκε ενώ η ιστορία του Μέδουσα μεταφράστηκε και κυκλοφόρησε και σε αγγλικές εφημερίδες. Πλέον το ναυάγιο του Μέδουσα ήταν διεθνές σκάνδαλο και το Υπουργείο Ναυτιλίας δεν μπορούσε να τα γνωρίσει. Τον Οκτώβριο το Υπουργείο διέταξε πως η υπόθεση εξεταστεί από ναυτοδικείο. Ένας-ένας οι αξιωματικοί και το πλήρωμα του Μέδουσα καλέστηκαν για να καταθέσουν ενώπιον του ναυτοδικείου και οι μαρτυρίες τους ήταν καταπέλτες για τους Ντεσομερίς και Σμόλτς. Γρήγορα. Είπαν την αλήθεια μετά στον αυτοδικείο. Ναι, πλέον έγινε πολύ μεγάλη υπόθεση και όταν τους έφεραν. Όταν έκαναν τις αναφορές τους οι αξιωματικοί, δεν έλεγα ψέματα. Απλά δεν έλεγαν όλη την αλήθεια. Ναι, βολικά παρέλειπαν κάποια πράγματα, αλλά επειδή πλέον ήταν τόσο υπόψη ότι η δίκη δεν ήταν ανοιχτή στους δημοσιογράφους. Ενώ ήταν κλειστή δίκη, τα πρακτικά ήταν. Οι δημοσιογράφοι έγραφαν πράγματα που σου έλεγαν οι άλλοι που ήταν μέσα στη δίκη. Λοιπόν. Ναι, γρήγορα έγινε προφανές ότι ο Ντεσομερίς έκανε απανοτά λάθη και ότι είχε δώσει τα ενία της διοίκησης σε έναν άγνωστον τον Ρισφόρτ. By the way, ο Ρισφόρτ, ξέρουμε ότι έφτασε στο Σαν Λουί γιατί ήταν στη βάρκα του Ντεσομερίς. Δεν έχουμε καμία ιδέα για το τι απέγινε μετά. Πιθανότατα άλλαξε το όνομα του και έκανε κάτι άλλο. Ο άνθρωπος ο οποίος επίθεσε. Δεν τότε πλαστική. Ναι. Φαντάζομαι, face off. Ναι, αλλάζει όνομα. Νίκολας Κέιτζ, λοιπόν, ενώ είχε αποκόψει εντελώς τους αξιωματικούς και το πλήρωμα. Τη μεγαλύτερη εντύπωση προκάλεσε η κατάθεση του Ρεϊνό, ο οποίος παραδέχθηκε ότι το σκηνή που έδαινε τη βάρκα με τη σχεδία δεν κόπηκε, αλλά ότι λύθηκε επίτηδες μετά από διαταγές του κυβερνήτη Σμόλτς. Μια μικρή λεπτομέρεια εδώ που είναι κάπως. Ο Κουτέιν, που ήταν ο αξιωματικός της σχεδίας, ζήτησε να εξαιρεθεί από το δικαστήριο γιατί. Επήγαινε την πρώτη μέρα και είδε τους άλλους αξιωματικούς οι οποίοι ήταν φίλοι και συνάδελφοι του και άκουσε ότι τους εγκαταλείψαν επίτηδες. Συγκινήθηκε και έκλαιγε και δεν μπορούσε να μείνει στην αίθουσα. Λοιπόν, ναι, καταλάβεις, το ναυτοδικείο ρίχνει, μεταθέτει μεγάλο μερίδιο της ευθύνης στο Σμόλτς. Κάνει το Σμόλτς να φαίνεται πολύ πιο κακός από ό,τι ήταν. Γιατί θα ρωτήσει, να σου πω σε λίγο. Το ναυτοδικείο κάλεσε άμεσα τον Ντεσομερίς πίσω στη Γαλλία για να εμφανιστεί ενώπιον του δικαστηρίου. Το ναυτοδικείο δεν κάλεσε τον Σμόλτς, καθώς ήταν εκτός της δικαιοδοσίας του. Α. Επειδή δεν θέλαν να τους τιμωρήσουν. Επειδή αν τους τιμωρούσαν, στην ουσία παραδέχονται ότι έκαναν λάθος. Επομένως, δείξαν το φταίξιμο πάνω στον άλλο, τον οποίο δεν δικαιούνταν να το δικάσουν. Και με τον Ντεσομερίς θα δει τι έγινε τώρα. Ο Ντεσομερίς κάθεσε ενώπιον του δικαστηρίου για τρεις ημέρες. Από τις 3 μέχρι τις 6 Φεβρουαρίου. Δεν έκανε καλή εντύπωση.
Προσπάθησε να ρίξει το φταίξιμο στους αξιωματικούς του. Προσπάθησε να αποκρύψει την έκταση της επιρροής του Ρίσφορντ. Ισχυρίστηκε ότι τον παραπλάνησαν για να τον καταστρέψουν. Κλασικά. Ναι. Λοιπόν, και ότι δεν ήξερε ότι υπήρχε κόσμος πάνω στο πλοίο όταν επιβιβάστηκε στη βάρκα. Εκείνοι που έμειναν πάνω στο μέρος. Από τις σημειώσεις του δημόσιου κατοίκου του Λεκουλτιέ. Δεν υπήρχε καμία αφιβολία ότι ο Ντοσιμερίς ήταν ένοχος σε όλες τις κατηγορίες και ότι ήταν ο κύριος υπαίτιος για το ναυάγιο και ότι θα έπρεπε να καταδικαστεί σε θάνατο. Αλλά όπως είπαμε, δεν ήταν τόσο απλό. Ο Ντοσιμερίς ήταν προσωπική επιλογή του Υπουργού και η ενδεχόμενη εκτέλεση του θα είχε φοβερά αρνητικό αντίκτυπο σε εκείνο και στον Βασιλιά. Λοιπόν, στις 3 Μαρτίου το δικαστήριο αποτελούμενο από 8 μέλη αποσύρθηκε για να ψηφίσει. Ο Ντοσιμερίς αθωώθηκε για την εγκατάλειψη της σχεδίας, για την οποία θεωρήθηκε υπαίτιος ο Σμόλτς. Εκτός της δικαιοδοσίας. Ναι. Και ένοχος για εγκατάληψη του πλοίου. Ένα παραθυράκι όμως στον νόμο βοήθησε τους δικαστές να αποφύγουν τη θανατική ποινή. Το παραθυράκι ήταν το εξής. Ξερημός. Επειδή ο Ντεσομερής κατέβηκε στη σχεδία, πλέον ήταν καπετάνιος της σχεδίας και όχι καπετάνιος του πλοίου. Επομένως, δεν μπορεί να καταδικάσει τη θάνατο για την εγκατάληψη του πλοίου. Κανένα παραλληλισμό με τι φίλε νομικισμοί και νομικοί ελιγμοί. Λοιπόν, καταδικάστηκε σε 3 χρόνια φυλακή, τα οποία θα περνούσε σε κατοίκον περιορισμό, και ενώ το αφαίρεσαν όλα τα μετάλλια και τι διακρίσει. Ο Σαβινί και ο Κορεάτ ήταν έξαλλοι. Επειδή αυτή τη στιγμή, επειδή τα πρακτικά του δικαστηρίου δεν ήταν δημόσια γνώση, πλέον ο κόσμο ήξερε ότι. Έγινε αυτό το ναυάγιο, κάποιος τιμωρήθηκε, τελείωσε. Ναι. Επομένως, εκαλύψαν το σκάνδαλο. Με κάποιο τρόπο, ναι, όλο αυτό. Ναι. Θεωρήσαν ότι η ποινή που επιβλήθηκε στον Ντεσομερίς ήταν χάδι, ενώ έβλεπαν και το δεύτερο συγγραφέα των δεινών του στον κυβερνήτη Σμόλτς να την γλιτώνει χωρίς καμία τιμωρία. Διψώντας να εκδικηθούν όσους τους αδίκησαν, οι δύο τους έκαναν το μοναδικό πράγμα που θα μπορούσαν να κάνουν. Και εκείνο που η γαλλική κυβέρνηση φοβόταν περισσότερο. Έγραψαν μαζί ένα βιβλίο στο οποίο εξιστορούσαν ό,τι έγινε στη φρεγάτα Μεδούσα από την αρχή του ταξιδιού μέχρι το τέλος, συμπεριλαμβανομένου των τρόμων που έζησαν οι ναυαγοί της σχεδίας. Το βιβλίο ήταν απίστευτη επιτυχία. Best seller. Oh yes. Η ολοκληρωμένη ιστορία του Μεδούσα έγινε ανάρπαστη και μόνο μέσα σε 3 χρόνια το βιβλίο πέρασε μέσα από 5 πανεκδόσεις. Ολόκληρη η Γαλλία έμαθε για την τρομακτική ιστορία του Μεδούσα και για την εμπλοκή των Ντεσομερίς, Σμόλτς και Ντεμπουσουάζ. Ο Ντεμπουσουάζ δεν τον ονομάζα στο βιβλίο. Χρησιμοποιούσαν μόνο αρχικά, αλλά είναι σαν να λες ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νιάλφα. Πλέον η κυβέρνηση δεν είχε καμία ελπίδα να κουκουλώσει το σκάνδαλο. Το βιβλίο μεταφράστηκε σε αγγλικά, γερμανικά, ολλανδικά, ιταλικά και ισπανικά. Σύντομα, ολόκληρη η Ευρώπη διάβαζε για την υπόθεση. Η κατακραυγή της κοινής γνώμης έφερε σύντομα αποτελέσματα. Την επόμενη χρονιά η Γαλλία πέρασε τον νόμο Guillon de Sire, σύμφωνα με τον οποίο σώματα στρατού και ναυτικού ήταν ανοιχτά σε όλους και ότι ήταν πλέον παράνομος ο διορισμός και η προαγωγή με κριτήριο την καταγωγή. Φέραν την αξιοκρατία, ο νόμος αυτός ισχύει μέχρι σήμερα. Ναι. Ο Ντεμπουσουάζ πολέμησε. Ο άλλος ο νόμος άλλαξε. Ποιος? Για την εγκατάλειψη πλοίου. Πρέπει να αλλάξει στη συνέχεια, φαντάζομαι. Λοιπόν, ο Ντεμπουσουάζ πολέμησε την νομοθεσία, φυσικά, και παραιτήθηκε λίγο μετά που ψηφίστηκε. Το 1820 ο Σμόλτς αντικαταστάθηκε από κυβερνήτη του Σαν Λουί και διορίστηκε πρόξενος της Γαλλίας στη Σμύρνη. Πέθανε 6 χρόνια μετά στην ηλικία των 56 ετών. Με το στίγμα του, όλη η Ευρώπη έξερε ποιος ήταν. Η κόρη του Ελίζα, είναι υπογράψει το γράμμα, δεν κατάφερε ποτέ να ανακτήσει το κύρος της ανάμεσα στη γαλλική υψηλή κοινωνία και έμεινε μόνιμα στιγματισμένη ως η κόρη του ανθρώπου που καταδίκασε 150 ανθρώπους σε θάνατο. Δεν παντρεύτηκε ποτέ και πέθανε στο Παρίσι το 1868. Από ό,τι φαίνεται, η παντριά ήταν θέμα γιατί πάνω στο πιστοποιητικό θάνατο της έγραφε single. Λοιπόν, μετά την αποφυλάκηση του Ντεσομερίς, αποσύρθηκε στον πύργο της μητέρας του στην Νότια Γαλλία. Δεν δούλεψε ποτέ ξανά σε πλοίο ή για το Υπουργείο Ναυτιλίας. Πέθανε στις 23 Νοεμβρίου 1841 στην ηλικία των 77 ετών. Ο Ντεσομερίς είχε τόσα πολλά χρέη που ο γιος του αναγκάστηκε να πουλήσει τον πύργο και τα κτήματα της οικογένειας για να τα ξεπληρώσει. Πλέον πάει φτωχός, αυτοκτόνησε ένα χρόνο μετά. Ο γιος του Ντεσομερίς πέθανε φτωχός. Και επέθανε πάλι με το στίγμα το ότι του ανήκαν τον καπετάνιο. Ο Σαβινί, ο χειρουργός, πλέον δικαιωμένος. Που είμαστε. Ναι. Συνέχισε να ασκεί την ιατρική και έγραψε ακόμα δύο. Ο Σαβινί, πλέον δικαιωμένος, συνέχισε να ασκεί την ιατρική και έγραψε ακόμα δύο βιβλία με θέμα το ναυάγιο του Μέδουσα.
Πέθανε στις 27 Ιανουαρίου 1843 στην ηλικία των 49 ετών. Ο Κορεάρτ ασχολήθηκε με την πολιτική και έγινε φανατικός πολέμιος της δυναστείας των Βουρβώνων, ο Λουδοβίκος. Κατέβηκε υποψήφιος σε εκλογές το 1845, αλλά πέτυχε να εκλεγεί. Αποσύρθηκε από την πολιτική το 1847 και μετακόμισε στη γενέτειρα του Αβών, όπου και παρέμεινε μέχρι το θάνατο του το 1857 στην ηλικία των 68 ετών. Για τότε, καλά. Το 2014 το γυμνάσιο στη γενέτειρα του μετονομάστηκε σε Collège Coréat εις μνήμη του. Η συγκλονιστική ιστορία των Ναυαγών του Μέδουσα έγινε πηγή έμπνευσης και για τους ανθρώπους του πολιτισμού. Βιβλία, ποίηματα, τραγούδια γράφτηκαν με βάση το Μέδουσα. Ακόμα και ο διάσημος συγγραφέας Ιούλιος Βέρτ εμπνεύστηκε και έγραψε το Les Saint Chelor, μια ιστορία για ένα πλοίο που βυθίζεται και οι επιβάτες του επιβιώνουν πάνω σε μια σχεδία. Όλος τυχαίως, το Les Saint Chelor ήταν το αγαπημένο μου βιβλίο του Ιούλιου Βέρτ. Όλος τυχαίως. Και όταν διάβαζα την ιστορία του Μέδουσα, είμαι ας πούμε. Οκ, κάπου το θυμίζει. Κάπου το θυμίζει. Με θυμίζει να πω ποτέ κουραζέρα. Δεν πια ποτέ στη ζωή μου κουραζέρα. Το Μέδουσα όμως δεν είχε ακόμα τελειώσει. Είχε ακόμα ένα θύμα. Ο Τεοντόρ Γκέριγκολτ γεννήθηκε το. Sorry, μισό λεπτάκι. Έβρε μου στο κινητό σου. Κάνω ένα Google search, Medusa, Raft Medusa Painting. Να το δείξω όταν δει. Λοιπόν. Το Medusa όμως δεν είχε ακόμα τελειώσει, είχε ακόμα ένα θύμα. Ο Τεοντόρ Γκέριγκολτ γεννήθηκε το 1791 στη Ρουέν της Γαλλίας σε πλούσιους γονείς, κάτι που του επέτρεψε να ασχοληθεί ανενόχλητος με τις καλλιτεχνικές του ανησυχίες. Τι καλά. Ο Γκέριγκολτ αποφάσισε να γίνει ζωγράφος και σπούδασε στο Λούβρο, όπου πέρασε το χρόνο του αντιγράφοντας πίνακες στο Ρούμπενς, Βελάσκες και Ρέμπραντ. Ο Γκέριγκολτ ήταν ταλαντούχος, αλλά δεν ήθελε να ήταν απλά ένας καλλιτέχνης. Ήθελε να ήταν ένας από τους μεγαλύτερους, ένας πρωτοπόρος που θα έβαζε το σημάδι του και θα άλλαζε τη ζωγραφική τέχνη. Το 1816. Μισό λεπτάκι, sorry. Όχι, απλά θέλω μου το να το δείξω. Το 1816, όπως όλοι στη Γαλλία, ο Γκέριγκολτ έμαθε για το ναυάγιο του Μέδουσα. Η ιστορία αμέσως τον γοήτευσε και ήξερε ότι αυτό θα ήταν και το θέμα του έργου που θα τον έκανε γνωστό. Ο νεαρός ζωγράφος είχε πάθει αιμονή με την ιστορία. Παρακολουθούσε το θέμα από τις εφημερίδες, ενώ άκουσε την ιστορία από πρώτο χέρι, καθώς συνάντησε τον Σαβινίκη Κορεάρ. Για δύο χρόνια ετοιμαζόταν για τον πίνακα που θεωρούσε το μεγαλύτερο του έργο, με το να μελετά ανθρώπινη ανατομία και να σχεδιάζει συνεχώς σκίτσα και προσχέδια του πίνακα. Όταν ένιωσε ότι ήταν έτοιμος, το 1818 απομονώθηκε στο δωμάτιο του και ξεκίνησε να ζωγραφίζει. Ο Γκέριγκολτ δεν ήταν. Αλήθεια τώρα. Ναι. Όχι. Αλήθεια τι, διότι τότε. Έχω την εντύπωση τώρα, πες μου ότι ο πίνακας αυτός είναι αυτός ο μεγάλος ο πίνακας στο Λούβρο. Ναι. Τον έχω φωτογραφία στο κινητό. Τον έχεις φωτογραφία στο κινητό. Αυτά είναι. Τον ναι. Έχω εγώ στο δικό μου το κινητό, γιατί πήγα στο Λούβρο το, και είδες το... το Δεκέμβριο. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ναι. Ναι, αυτό το έχω και εγώ. Το έχω στο κινητό μου. Ναι. Yes, είναι, yeah. Αυτός είναι ο πίνακας του Γκέριγκολτ, είναι το ναυάγιο του Μέδουσα. Λοιπόν, ακολουθώντας το παράδειγμα των ζωγράφων που θαύμαζε κυρίως του Ρέμπραντ, ο νεαρός Γάλλος καλλιτέχνης αποφάσισε ότι η τραγωδία του Μέδουσα μπορούσε να αποδοθεί μόνο σε ένα πίνακα τεραστίων διαστάσεων. Ένα χρόνο μετά ο Γκέριγκολτ τελείωσε το έργο του. Το αποτέλεσμα ήταν ένας πίνακας 5 μέτρα ύψος επί 8 μέτρα πλάτος που απεικόνιζε τη στιγμή που οι ναυαγοί στη σχεδία βλέπουν στον ορίζοντα το Άργους. Ο πίνακας με το όνομα «Η σχεδία του Μέδουσα» σήμερα θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους πίνακες παγκοσμίως και είναι μέρος της μόνιμης συλλογής έργων στο Μουσείο του Λούβρου. Ενώ ο Γκέριγκολτ αναγνωρίζεται ως ο πρωτοπόρος του καλλιτεχνικού κινήματος του ρομαντισμού. Fun fact για τον πίνακα, ένας από τους ναυαγούς που είναι στο μπροστά σημείο είναι ο φίλος του Βιένιος Ντελακρουά. Ο άλλος γνωστός ζωγράφος. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Το magnum opus όμως του Γκέριγκολτ αποδείχθηκε και το κύκνιο του άσμου. Οι φίλοι και η οικογένεια είπαν ότι ο Γκέριγκολτ δεν ήταν ποτέ ο ίδιος μετά που τελείωσε τον πίνακα και ότι έβαλε τόση πολλή ενέργεια στο έργο του που η υγεία του δεν ήταν ποτέ ξανά ίδια. Πέθανε το 1824 στην ηλικία των 33 ετών. Η τραγωδία του Μέδουσα όμως έμελε να επηρεάσει και ακόμα μια πλευρά της καθημερινότητας στη Γαλλία. Για κάποιον ανεξήγητο λόγο, μια ιστορία κυβερνητικής διαφθοράς, νεποτισμού, εγκατάλειψης καθήκοντος και κανιβαλισμού έγινε παιδικό τραγουδάκι, το οποίο ήταν τόσο μεγάλη επιτυχία που τραγουδιέται ακόμα και σήμερα. Το τραγούδι ονομάζεται «Il était un petit navire», που στα ελληνικά σημαίνει «Ήταν ένα μικρό καράβι».
που ήταν ταξίδευτο. Καλά, ακούσετε. Το τραγουδάκι που όλοι λέγαμε όταν ήμασταν μικροί, που περιέχει το στίχο να δούμε ποιο θα παγωθεί, είναι βασισμένο σε πραγματική ιστορία. Απίστευτο. Ω, ναι. Ναι, όχι, ξέρεις, καμιά φορά είναι αυτό που λες τώρα ότι. Αυτό που λες, ένα παιδικό τραγούδι που όλοι το τραγουδήσαμε και λοιπά, και που κανείς δεν μπήκε στη διαδικασία να ψάξει να βρει πόθεν. Ναι, ναι. Το τραγούδι εντωμεταξύ είναι ακριβώς η πορεία του πλοίου. Λέει σε 5-6 εβδομάδες λείψαν όλες οι τροφές. Στην 6η εβδομάδα του ταξιδιού το πλοίο δεν ναυάγησε. Δείξανε κλείδο να δουν ποιο θα φαγωθεί. Ο ναι. Η γαλλική του την εκτέλεση, το τραγουδάκι, στο τέλος τελειώνει με το ότι εκείνος που αποφασίσαν να φάνε προσευχήθηκε στην Παναγία και γέμωσαν η βάρκα ψάρια και φάγαν τα ψάρια του γίνος εγκλήτωσε. Το ελληνικό δεν σταματήσαν, γιατί δεν θα παγωθεί τέλος. Τελείωσε, δεν έχει. Λοιπόν, αυτή ήταν η ιστορία μας, κύριε Γιώτση, πώς νιώθετε? Νιώθω... Ξέρει, είναι αυτό πράγμα, καμιά φορά ακούς μια εξιστόρηση, ακούς μια ιστορία. Okay. Και δες τώρα, παράδειγμα, π.χ. Τον πίνακα, όχι απλά τον είδα. Δηλαδή είναι όντως, μέσα στο Λούβρο, είναι εκπληκτικός διότι είναι τεραστίων διαστάσεων. Και μόνο όσο και να το δεις σε φωτογραφία, ναι. Να το δεις φωτογραφίες στο Google κλπ. Μόνο αν κάτσεις μπροστά και δεις όλο αυτό το πράγμα, πόσο τεράστιο είναι. Αλλά δεν μπαίνεις πάλι στη διαδικασία του να κάτσεις να ψάξεις την ιστορία του πίνακα. Το ότι αν αυτό το πράγμα ήταν μια πραγματική ιστορία ή όχι. Ήξερες ότι ήταν σύνδεμα με την ιστορία. Όχι. Πόσο πιο εντυπωσιακό είναι ο πίνακας τώρα. Τώρα αμέσως κανείς. Ναι. Όπως ας πούμε και βλέπεις ότι καταλήγεις και στο τραγουδάκι, ας πούμε, που λες ότι εκεί πόσα πράγματα καμιά φορά τα έχεις. Όχι, δεν δίνει σημασία. Κάτσα να ψάξω πώς κατέληξε το τραγούδι στην Ελλάδα. Ο λόγος ήταν προφανές η γαλλοφιλία που υπήρχε στην ελληνική κοινωνία μετά την Επανάσταση. Μετά την Επανάσταση, που η έκφραση, ας πούμε, μεγαλωμένος με γαλλικά και πιάνο, ήταν επειδή εάν ήσουν, τέλος πάντων, αν είχες ψηλή θέση στην ελληνική κοινωνία, ήξερες γαλλικά, είσαι συνεπηρεασμένος από την γαλλική κουλτούρα, και σε πιάσαν το τραγουδάκι, το μεταφράσαν και πάει μέχρι σήμερα. Λοιπόν, ελπίζω να σου άρεσε η ιστορία. Πάρα πολύ. Λοιπόν, τούτον είναι η πρώτη μας ιστορία από, ελπίζω, πολλές. Ελπίζω να σας άρεσε εσάς. Αν σας άρεσε, ένα like, ένα share. Και ήταν ένα μικρό καράβι. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, μαζί μου ο κύριος Ανδρέας Γιώρτσιος. Πού σας βρίσκουμε, κύριε Γιώρτση, αυτή την εποχή? Αυτή την εποχή, εκεί που είμαι πάντα. Στο Happy Hour Story. Στο Happy Hour το απόγευμα, στο Super το μεσημέρο, πρωί μεσημέρι. Τέλος πάντων, ναι. Και βλέπουμε για την επόμενη σεζόν. Και βλέπουμε για την επόμενη σεζόν. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Bye σας. Οι πηγές για αυτόν το επεισόδιο είναι Μέντουσα, Narrative of a Voyage to Senegal in 1816 and the Sufferings of the Picard Family after the Shipwreck of the Medusa. By Henri Savigny and Auguste Coréat. Death Raft, The Human Drama of the Medusa Shipwreck από τον Alexander McKee. Και Wreck of the Medusa, The Tragic Story of the Death Raft. Αυτά τα βιβλία μπορείτε να τα βρείτε στο Amazon. Πληροφορίες επίσης πήρα από η γαλλική έκδοση του Wikipedia για την σελίδα του Le Frigate Medusa. Thank you guys.